Είστε έτοιμοι για μια Κυριακή καραντίνας, για μένα με ένα βίντεο το οποίο μάλλον θα γίνει πολύ extended από ό,τι κατάλαβα. Mm-hmm. Θα τραβηχτεί πάρα πολύ. Έχουμε αποφασίσει να φτιάξουμε σήμερα ένα βίντεο με όλα τα νέα IPs. Όχι όλα, εντάξει. Τα περισσότερα που είδαμε και μας φάνηκαν για καλά. Αυτά που μας ήρθαν πρώτα-πρώτα στο μυαλό, τα πιο γνωστά. Τέλος πάντων, αν έχουμε ξεχάσει κάποιο νέο IP, βάλτε τα από κάτω στα σχόλια. Αν κάτσεις και τα συμπεριλάβεις τώρα όλα αυτά, μιλάμε για πολύ παραπάνω υλικό στο βίντεο. Τώρα θα δείξει. Αν σας έκανε αυτό το βίντεο, αν σας κάνει μάλλον αυτό το βίντεο, μήπως φτιάξουμε και ένα δεύτερο μέρος με τα υπόλοιπα, ας πούμε, έτσι. Προς το παρόν, εμείς, ας πούμε. Προς το παρόν να σας πω ότι έχουμε σημειώσει 31 νέα IPs που είδαμε σε αυτή τη γενιά. Ο Σταμάτης ήθελε στην αρχή να κρατήσουμε τα καλύτερα. Του λέω, βάλ τα όλα, μιλάμε και όλα. Λέμε γιατί δεν το δοκιμάσαμε το καθένα, αν δεν το έχουμε παίξει. Ναι. Σε κάποια έχουμε ξανααναφερθεί, όχι σε κάποια, σε αρκετά από αυτά. Γιατί δεν τα παίξαμε, γιατί δεν μας αρέσανε τέλος πάντων κτλ. Ναι, υπογραμμίζω πάλι νέα IPs. Δηλαδή, δεν θα δείτε μέσα Wolfenstein. Γιατί δεν θα δείτε μέσα Wolfenstein? Γιατί το Wolfenstein είναι ένα αρχαίο, έτσι, IP που είναι από το 80 φεύγα, δεν θυμάμαι. Τότε είχε βγει, δεν θυμάμαι. Ναι, το πρώτο, εν πάση περιπτώσει. Ούτε Doom, τώρα ούτε The Last of Us, Resident κτλ. Ναι. Θα τα πούμε. Εδώ θα δούμε παιχνίδια τα οποία πρώτη προβολή παίξανε σε αυτή τη γενιά. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, να δούμε τα νέα IPs. Όπως είπα και νωρίτερα, ο Σταμάτης θέλει να κάνουμε να βάλουμε μια δεκάδα, τα καλύτερα. Του λέω δεν υπάρχει τώρα καλύτερα. Ναι, ξέρεις γιατί, ρε φίλε, γιατί όπως βλέπεις εδώ πέρα και στο Τευτέρι, σημειώνουμε. Θα βάλουμε στάνταρ αυτό. Ναι. Και έχουμε φτάσει ήδη στα 18 και είναι 31. Και είναι 31. Οπότε, μου λέει ο Μάκης, δεν γαμιέται. Ας το κάνουμε. Βάλτα όλα να δούνε και εντωμεταξύ τι γίνεται. Υπάρχουν και άλλα σίγουρα IPs και νέα IPs τα οποία σας είπα γράφετε κάτω στα σχόλια. Ναι, μπορεί να μην τα παίξαμε, μπορεί να τα ξεχάσαμε, μπορεί να μην μας άρεσαν τόσο και δεν τα θυμόμασταν να τα βάλουμε σε αυτή τη λίστα. Ακριβώς. Περιμένουμε να τα γράψετε εσείς. Ξεκινάμε με ένα νέο. Πάμε στο νούμερο 1. Πάμε στο πρώτο, ας πούμε. Δεν έχει νούμερο 1, δεν είναι λίστα. Μην ξεκινάμε απλά έτσι και λέμε όπως τα έχουμε γράψει. Ό,τι μας ερχόταν, ξέρω εγώ, το γράφαμε. Ναι. Ξεκινάμε με Horizon. Με Horizon. Μα λέγαμε να μπερδέψουμε τη γιαγιά σου. Horizon Zero. Ναι, Horizon Zero Dawn. Το οποίο εγώ δεν το έχω παίξει ακόμα. Ο Σταμάτης. Εντάξει, ένα RPG όπως έχουν βγει όλα. Τύπου Witcher και Assassin's Creed, Open World. Δικιά του φιλοσοφία, πολύ ωραίο, πολλά χρώματα. Δεν χρειάζεται να λέμε και πολλά. Και το μεταξύ, ρε φίλε, να σου πω τι γίνεται με αυτό το Horizon Zero Dawn. Εγώ δεν το έχω δοκιμάσει, έχω άποψη. Θέλω να το παίξω, θα το παίξω κάποια στιγμή. Εννοείται αυτό το πράγμα, το έχω αγοράσει κιόλας. Θέλω να πω ότι υπάρχουν άλλοι που λένε ότι είναι το παιχνίδι δεν σταματάς να παίζεις. Ναι. Είναι εθιστικό. Είναι. Και υπάρχουν και άλλοι τώρα που βλέπω ότι έχουν απογοητευτεί ή έχουν βαρεθεί. Όχι, εγώ είμαι στην κατηγορία του έχω βαρεθεί λίγο στο Γιατί Horizon βαρέθηκες? Zero Dawn. Γιατί είναι τεράστιο, δηλαδή ναι μεν παιχνιδάρα και από τα καλύτερα παιχνίδια που έχω παίξει στο Witcher 3, αλλά υπήρχαν στιγμές που λέω ας κάνω μια παύση. Γουστάρω ναι μεν να κάνω, έχει full quest, full από εδώ, τεράστιος ο χώρος του, αλλά ας κάνω και μια παύση να παίξω κάτι άλλο και το συνεχίζω. Mm. Το ίδιο συνέβη και στο Horizon Zero Dawn, έτσι. Ναι. Αυτό είναι το πολλές μεγάλο. Πολλές τελίτσες, μεγάλος χάρτης και τα λοιπά, έτσι. Τώρα αν είσαι explore maniac και θέλεις να τα βγάλεις όλα, παιδί μου, να τα κάνεις, να τα τελειώσεις. Ναι, θα σε κρατήσει full γιατί και το story του είναι ωραίο και οι πρωταγωνιστές είναι ωραίοι και όλο αυτό το concept που έχουν φτιάξει και έχουν σκεφτεί, ρε παιδί μου, τη γη μετά από πολλά πολλά χρόνια που έχει μείνει τεχνολογία αλλά οι άνθρωποι ζουν σαν ηθαγενείς. Είναι ωραίο, είναι πιασιά. Είναι μια πινελιά περίεργη, ναι, βέβαια. Τα ζώα τα οποία είναι ρομποτικά έχει πολλά πράγματα ωραία που έχουν βάλει μέσα, σε κρατάει. Έχω δει για παράδειγμα review που το λένε ότι είναι ένα εξαιρετικό παιχνίδι, αλλά έχω δει και review ας πούμε, που λένε ότι παιδιά δεν μπορούσα να ξεκολλήσω και χωρίς να το θέλω μπήκα στη διαδικασία να το κάνω πλατίνα. Ναι. Χωρίς όμως να το θέλω, χωρίς να το κάνω. Δηλαδή τελείωσα το παιχνίδι, το βασικό story του και μετά από μόνο του το παιχνίδι δεν ήθελα να παίξω κάτι άλλο, αλλά ήθελα να το κάνω 100%. Ναι, χωρίς να το θέλω. Άρεσε. Μου έβγαινε, ναι. Δηλαδή λένε ότι είναι τόσο ευχάριστο, ας πούμε, έτσι. Είναι και έχουν κάνει ένα πολύ ωραίο πράγμα μέσα εκεί. Έχουν μπλέξει λίγο Assassin's Creed, λίγο Witcher. Mm. Ας πούμε τέτοιας φάσης. Mm-hmm. RPG με λίγο πιο με άλλα στοιχεία. Πιο ανάλαφρα. Πιο ανάλαφρα. Δεν θέλει τόσο πολύ κουβέντα, εν πάση περιπτώσει. Έχει κουβεντολόι. Έχει κουβεντολόι για να διαλέξεις. Είναι όμως πιο ανάλαφρο. Ναι. Δεν είναι το ίδιο με το Witcher που. Ουσιαστικά το ίδιο έκαναν στο Assassin's Creed Odyssey. Όπως στο Horizon. Mm-hmm. Δηλαδή πολλές φορές μου το θύμισε.
ο τρόπος που έπαιζες μέσα στο τέτοιο. Ωραία. Λοιπόν, αφήνουμε το Horizon, πάμε στο Evil Within. Τα έχουμε πει και τα έχουμε ξαναπεί. Νέο IP βέβαια. Τώρα το τι περιμέναμε δεν έχει σημασία. Εγώ το είπα ότι υπάρχει κόσμος και σε προηγούμενο βίντεο που το γούσταρε. Υπάρχει κόσμος και δεν το γούσταρε. Του άφησε παγερά διάφορο σε πάση περιπτώσει. Δεν το γουστάραν τόσο πολύ αίμα. Εγώ και ο Σταμάτης, από ό,τι έχω καταλάβει και για σένα δηλαδή, με αυτά που έχει πει, είμαστε στην κατηγορία του ότι. Δεν ήταν αυτό που περιμέναμε. Δεν ήταν αυτό που περιμέναμε. Το είναι πολύ καλό. Είναι καλό, είναι καλό. Είναι μια B-movie. Μια χαρά παιχνίδι είναι, ναι. Ναι, ναι, πολύ ωραία ατμόσφαιρα μέσα. Θυμίζει και ώρες-ώρες λίγο με την παράνοια του Silent Hill. Τα έχουμε πει, δεν χρειάζεται να τα ξαναλέμε. Το Evil Within είναι ένα καλό παιχνίδι, ένα καινούριο project που ήρθε και χάιπαρε πολλούς μόλις το είδαμε. Mm-hmm. Πάμε στο νούμερο 3 που είναι το Prey. Mm-hmm. Το οποίο το Prey το έχω παίξει κανένα 3 ώρα και το παράτησα. Μόνο τότε που είχαμε κάνει ένα live ή βίντεο. Είχαμε κάνει ένα βίντεο για το Prey να το ρίξουμε μια ματιά. Μόλις κλείσαμε το βίντεο, τότε σηκώθηκε και έφυγε. Εσύ πήγε σπίτι του, σε πάση περιπτώσει. Τελείωσε αυτό που ήταν να κάνουμε. Ναι. Συνέχισα να παίξω Prey. Το έπαιξα για κανένα 3 ώρα ακόμα και μετά δεν ξανάπαιξα. Δεν φταίει το παιχνίδι, δεν ξέρω, κάτι άλλο έπαιζα εκείνη την εποχή. Ό,τι είχε έρθει αυτό νεόφερτο, α πούμε, το είχα αγοράσει. Α, να του ρίξω μια ματιά. Και εν τέλει δεν ξέρω γιατί δεν με έψησε να το συνεχίσω εκείνη τη φάση. Δεν είναι βέβαια ότι είδα κάτι το οποίο δεν μου άρεσε και ναι. Γι' αυτό δεν το συνεχίζω. Απλά εκείνη τη φάση δεν με έψησε να το συνεχίσω, δεν μπήκα στη διαδικασία. Ναι. Θέλω να πω βέβαια στον κόσμο του γιατί είναι από την αγαπημένη μου Arcane, όπου μου έχει δώσει τα αντιζώνια τα οποία θεωρώ ότι είναι παιχνιδάρες. Έτσι. Από τα top παιχνίδια. Ναι. Και είμαι σίγουρος ότι θα έχουν κάνει ανάλογη δουλειά και στο Prey. Δηλαδή έχω ότι να κάνει με level design και. Τα καλύτερα για το Prey. Τα καλύτερα έχω. Πολλοί το συγκρίνουν με τον Bioshock να πω. Ναι, ναι. Ότι είναι ένα Bioshock στο διάστημα. Δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει αυτό. Θα πρέπει να το παίξω για να το δω. Γράφετε από κάτω στα σχόλια εσείς. Πάμε στο επόμενο που είναι το Death Stranding. Death Stranding. Το παιχνίδι που δίχασε όλο τον κόσμο. Δίχασε όλο τον κόσμο. Ο Kojima έκανε καλά τη δουλειά του, δεν την έκανε καλά τη δουλειά του. Να σου πω κάτι. Εμένα η αίσθηση που μου άφησε δεν είναι ρε παιδί μου το παιχνίδι το οποίο αν φτιάξω top 10 αυτής της γενιάς όπως φτιάξαμε κιόλας θα το βάζα μέσα στη λίστα. Αν είχα φτιάξει όμως ένα top 20 θα το είχα μέσα στη λίστα. Ναι, ναι. Μου άφησε πολύ ωραία αίσθηση σαν παιχνίδι. Ήτανε πολύ περίεργο. Οι μηχανισμοί του, δηλαδή όλα αυτά τα πράγματα, κάθεσαι και τα βλέπεις. Δηλαδή το πώς είναι το μενού, το πώς είναι το στήσιμο του παιχνιδιού, το τι ακριβώς έχει γίνει με τον κόσμο, το πώς αντιμετωπίζεις τους κακούς, το πώς. Έχει να κάνει πράγματα μέσα τα οποία τα βλέπεις. Και λες ρε παιδί μου, αυτός ο Kojima, τι διάλο πίνει και τα σκέφτεται αυτά τα πράγματα. Πώς το φτιάξει. Ναι, δηλαδή κάθεσαι, αναρωτιέσαι ώρες-ώρες, δηλαδή πώς του κόψε τώρα να τα κάνει αυτά τα πράγματα. Και μέσα στο σενάριο, στην μπλοκή, αυτά τα άτομα που βλέπεις, γιατί όλοι οι χαρακτήρες που θα δεις μέσα στο παιχνίδι, τους θυμάσαι. Ναι. Εδώ είναι το περίεργο. Δηλαδή έχεις ένα παιχνίδι στο οποίο έχεις 10 χαρακτήρες. Θα θυμάσαι τους 2, θα θυμάσαι τους 3. Εκεί πέρα ρε φίλε, δεν υπάρχει χαρακτήρας που να μην τον θυμάσαι. Να μην σου μείνει στο μυαλό. Γιατί όλοι έχουν κάτι χαρακτηριστικό επάνω τους. Το ίδιο είχε καταφέρει και με το Metal Gear. Να τα λέμε αυτά. Ναι. Όλους τους χαρακτήρες από όλα τα Metal Gear δεν τους ξεχνάς. Ναι, ρε φίλε, δεν υπάρχει αδιάφορος χαρακτήρας στα Metal Gear. Ακριβώς. Το ίδιο έχει καταφέρει και έχει κάνει και στο δικό του το καινούριο IP. Ακόμα και από το 5 που σαν Metal Gear είπαμε, τα έχουμε ξαναπεί αυτά, ήταν αδιάφορο. Κατάφερε και έκανε αυτόν εκεί τον περίεργο. Δεν γίνεται να μην τον θυμάσαι αυτόν εκεί που έχει. Τον θυμάσαι. Ναι. Μπορεί να μην θυμάσαι το όνομά του, αλλά σαν μορφή τον θυμάσαι. Γιατί έχει το καπέλο, μοιάζει με καμπόι, είναι παραμορφωμένο. Και την τύπησα τη θυμάσαι και τον Ocelot νέο τον θυμάσαι. Ναι. Και τα οτιδήποτε έχει. Την τέτοια έλεγε. Την τύπησα με το Sniper. Ναι. Δεν θυμάμαι πώς τη λένε και εγώ κόλλησα το κεφάλι μου, αλλά σαν μορφή σου έρχεται πρώτη-πρώτη. Όταν σου λέει όλο Metal Gear 5, σου έρχεται στο μυαλό. Όταν σου λέει Metal Gear 3, ας πούμε, σου έρχεται η μάμα, Big Mama, όπως τη λέγανε. Βέβαια. Μου έρχεται ο άλλος, ο παράξενος, ο τύπου Psycho Mantis που δεν ξεχνάς. Αυτό είναι και το ταλέντο του, να φτιάχνει χαρακτήρες. Δηλαδή, οι μόνοι που δεν σου μένουν είναι οι στρατιώτες. Ναι, έχει ένα ταλέντο στο να. Εκτός από ένα στρατιώτη, αυτόν που τον πιάνει διάρκεια συνέχεια. Ωραία, και αυτόν τον θυμάσαι. Δηλαδή, αυτό το ταλέντο του να δίνει σημασία σε όλους τους χαρακτήρες, δεν νομίζω ότι το έχει άλλος. Δηλαδή, μέσα σε ένα παιχνίδι, πάντα θα έχεις αγάπη για 4-5 χαρακτήρες. Ο Kojima. Ενδιαφέρον, όχι αγάπη. Ο Kojima, πώς το κάνει, πώς το φέρνει, δίνει πολύ σημασία σε όλους τους χαρακτήρες που θα εμφανιστούν. Συν τον πρωταγωνιστή σου. Ναι. Λοιπόν, δεν είναι μονόπλευρο. Ένα στα γρήγορα, μια και το πιάσε Metal Gear. Metal Gear 1, που είναι το αγαπημένο μας. Ποιο σου έρχεται στο μυαλό, πρώτο που σου έρχεται στο μυαλό. Βάλγαν Raven, ναι. Με ένα Ninja. Κατευθείαν, πρώτο. Βάλγαν Raven μου είχε κάνει τεράστια εντύπωση. Όταν δεν ήταν στο Sky. Ναι.
Ωραία. Αυτά και για το Death Stranding. Εγώ, παιδιά, θα πω ότι είναι ένα εξαιρετικό παιχνίδι. Ξέρω ότι ορισμένοι δεν μπορείτε να καταλάβετε τι ακριβώς έχει κάνει. Ξέρω ότι ορισμένοι μάλλον περιμένετε άλλα πράγματα από αυτά που είδατε. Δηλαδή, περιμένετε ένα αντίστοιχο του Metal Gear να έχει πολέμους, να έχει ιστορίες, να έχει πρακτοριλίκη. Να. Και εγώ το ίδιο περίμενα, να σας πω την αλήθεια. Όλοι. Ανταυτού πήρα κάτι άλλο. Να σας πω, το είπα και στο review που είχα κάνει τότε ότι βαρέθηκα τις τρεις πρώτες ώρες. Γιατί όλοι δεν ήξερα όλοι, τα πατήματά μου. Αυτό λένε πάντως. Ναι. Δεν είναι μόνο το ότι το έπαθες κι εσύ. Όλοι ναι, αυτό. Τις τρεις πρώτες ώρες δεν ήξερα τα πατήματά μου. Βαριόμουν, ρε φίλε. Ναι. Βαρέθηκα. Λέω τώρα αυτό το πράγμα θα είναι. Και το πώς άλλαξε μετά τροπή και πόσο ενδιαφέρον απέκτησε το παιχνίδι γενικότερα και πόσο ήθελα να το κάνω 100% χωρίς να κουραστώ. Δεν κουράστηκα. Δηλαδή το 100% του παιχνιδιού την πλατίνα, δηλαδή την πήρα γιατί πραγματικά ήθελα να το κάνω 100%. Ναι, ναι. Ήθελα να βρω τα πάντα μέσα από το παιχνίδι. Ήθελα να κάνω τα πάντα και ήθελα να δω μέχρι πού έχει φτάσει το μυαλό του και τι ευκολίες μπορώ να βρω. Και πραγματικά υπήρχαν ευκολίες που στο τέλος τις έμαθα και έλεγα ρε φίλε, κοίτα να δεις, αν τις ήξερα, τώρα το παιχνίδι θα διαρκούσε πολύ λιγότερο στο δρόμο προς την πλατίνα, ας πούμε, από όσο έκανα εγώ. Ναι, ναι. Αυτό θέλω να πω. Ότι... Και σου αφήνει ωραία αίσθηση στα μάτια. Ειλικρινά, δηλαδή, μακάρι να κάτσεις να το παίξεις και να ασχοληθείς με αυτό το παιχνίδι. Σου αφήνει πολύ ωραία αίσθηση. Λοιπόν, προχωράμε και πάμε στον αεροτόματα. Αεροτόματα, λοιπόν. Ναι. Τον αεροτόματα έχουμε ξαναπεί ότι εγώ προσωπικά δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ. Εγώ το έχω δοκιμάσει, δεν μου κίνησε το τέτοιο. Παρ' όλα αυτά, θα του δώσω και άλλη ευκαιρία. Γενικά, έχω αρχίσει και δίνω σε παιχνίδια που με είχαν ξενερώσει για τους χύψη λόγους. Ακόμα τον αεροτόματα θα το λέω. Δηλαδή, η μουσική του δεν μου άρεσε και ήταν ένα πράγμα που με χάλασε. Με χάλασε, δεν ξέρω. Αν είχα μιλώσει τη μουσική, ναι, να παίξουμε το παιχνίδι. Αλλά γενικά κάποια πραγματάκια δεν μ' άρεσαν μέσα εκεί. Παρ' όλα αυτά είναι ένα ωραίο hack and slash 2D, 2,5D. Πώς τα λέγαμε τα αεροπλανάκια. Ναι. Έχει και τέτοια να κάνεις. Έχει ποικιλία μέσα στο gameplay του. Και γενικά από ό,τι έχω ακούσει και από ό,τι μου λένε όλοι όσοι από εσάς που μου προτείνετε παίχτος, στάμω θα σας αρέσει, περνάει πολύ ωραία μηνύματα κτλ. Θα του δώσω όμως μια ευκαιρία, σύντομα κιόλας. Αυτό είναι ένα νέο IP, παρόλο ότι υπήρχε ένα προηγούμενο Nier νομίζω, αλλά είναι διαφορετικό τελείως. Συνεχίζεται. Ξέρω, μήπως κάνουμε λάθος εδώ που το βάζουμε αυτό, γιατί είναι τελείως, αυτό είναι Nier Automata, το άλλο ήταν Nier. Nier Skate ήταν το προηγούμενο, δεν είχε νομίζω το προηγούμενο με Android ανθρώπους κλπ. Να πω κάτι, αν κάνουμε λάθος. Μια ανωτελεία. Ναι, να βάλουμε μια ανωτελεία και αν κάνουμε λάθος, γράφτε το στα σχόλια. Γιατί δεν ξέρω κι εγώ αν συνεχίζετε με το παλιό τον Nier που λίγο σταμάτησε. Αφού μου είχε διαφύγει τελείως εμένα. Δεν είχα ασχοληθεί καν με το παιχνίδι. Πάντως είναι ένα από τα πολύ καλά παιχνίδια της γενιάς. Ναι. Οπότε στον Nier Automata, εγώ να πω ότι δεν έχω άποψη καθόλου. Δεν ξέρω περί τίνος πρόκειται. Έχω παίξει μόνο τον demo. Το demo που έπαιξα μου άρεσε. Και δεν το έχω παίξει γιατί απλά έτυχε. Έτυχε φάση, δηλαδή να μην το παίξω ακόμα, να μην το έχω βάλει. Ασφαλώς και θα το βάλω κάποια στιγμή να το δοκιμάσω. Λοιπόν, πάμε στο 6, το Cuphead. Στο επόμενο δηλαδή. Το οποίο Cuphead, εγώ σας είπα, το υπερλάτρεψα. Δεν θεωρώ ότι είναι δύσκολο. Ναι. Δεν θεωρώ ότι είναι δύσκολο. Είναι τα pattern, τα μαθαίνεις. Ναι. Δηλαδή κάτι Airtype. Κάτι άλλα παιχνίδια παρόμοιου στυλ. Κόντρα. Εγώ πιστεύω ότι αυτά δεν παίζονται. Αυτό. Παίζεται. Δεν έχει καμία σχέση, παίζεται, είναι πανεύκολο. Αν μάθεις το pattern, γιατί αυτό είναι, δεν έχει ρε παιδί μου να περνάς πίστες και να σου δίνει τον boss στο τέλος και να χάνεις. Αυτό είναι, μπαίνεις μέσα, παίζεις boss. Όταν μάθεις τον boss, 1, 2, 5, 10, εγώ να σου πω ότι κάθε φορά μάθει να τον boss μετά από την έκτη φορά. Σιγά σιγά αρχίζεις και μαθαίνεις ρε παιδί μου, βλέπεις πού είναι, πού θα πάνε, πού σε πυροβολάει, πού θα κινηθεί, ποιος θα βγει. Ναι. Αν θυμάσαι καλά και σένα, τότε που παίζαμε συνεργασιακά με ένα cake κάστρο που ήταν. Μετά, αφού χάσαμε πόσες φορές, είχαμε αρχίσει και είχαμε μάθει λοιπόν τι κάνει ο καθένας που βγαίνει. Το μαθαίνεις δηλαδή. Ναι, εντάξει, δεν θα πω ότι είναι πανεύκολο. Είναι δύσκολο, είναι ζόρι, αλλά δεν είναι αυτό το πράγμα. Καταρχήν, γιατί όταν βλέπετε ένα δύσκολο παιχνίδι, όλοι το βαφτίζετε την Dark Souls. Ναι. Αυτό δεν το έχω καταλάβει. Ναι, λόγω δυσκολία, α πούμε. Γιατί τα Dark Souls δεν νομίζω ότι είναι τόσο σπασαρχίδικα. Με το Cuphead δεν μπορώ να θεωρήσω ότι είναι σπασαρχίδικο. Το Dark Souls δεν είναι, ρε φίλε. Όχι, μαθαίνει και το Dark Souls. Σου δίνει τόσα εργαλεία, σου δίνει τόσα build, σου δίνει τόσα πράγματα για να συνεχίσει. Δηλαδή... Κάτσε και φάρμα, ρε. Ναι. Δεν μου αρέσει αυτό που κάνετε. Βγήκε το Crash Bandicoot το καινούργιο που βγήκε τώρα. Ναι. Το συγκρίνουν με Dark Souls. Το Dark Souls δεν είναι το θέμα, η δυσκολία στο Dark Souls. Το Dark Souls είναι μια είναι τρόπο ζωής. Είναι τρόπο ζωής, ακριβώς όπως λέει ο Μάκης. Θεωρώ ότι πιο δύσκολα θα πετύχεις
παιχνίδια hack and slash στο τέρμα επίπεδο δυσκολίας. Δηλαδή, μην το πάμε τώρα. Θα μιλήσω κατευθείαν. Ninja Gaiden. Ναι, Ninja Gaiden, ρε φίλε, δεν χρειάζεται να βάλει. Πάντα στο normal. Και τέρμα δυσκολία. Ναι, σου λέω, άμα θες τέρμα δυσκολία, το πει. Θα είναι όμως αυτό. Θα προτιμούσα να πούνε το κάποιο Ninja Gaiden, α πούμε. Ναι, εκεί κολλάει. Γιατί το Ninja Gaiden, παιδιά, άμα δεν σπάσει τα δάχτυλά σου και να μην κάνει mass button, παπαπαπαπα, ό,τι να είναι. Και να μην μάθει τίποτα. Σωστά τα moves. Ναι. Αυτό. Δεν περνά. Ναι. Όπως και το Metal Gear The Rising, το τελευταίο boss. Βάλτε το στο easy το πράγμα. Βάλτε το στο normal, ναι, το Metal Gear Rising και ελάτε να μου και το πείτε δεν μετά. Δεν θα το βγάλετε. Εντάξει, να μάθετε δε λέω σωστά και εκεί. Ναι. Δεν λέω για τους παίκτες που είναι το μυαλό τους λειτουργεί, βάζουν το 50% και λειτουργεί την ώρα που παίζουν. Υπάρχουν πολύ χαρισματικοί παίκτες, έτσι. Υπάρχουν πάρα πολύ χαρισματικοί παίκτες που δεν χρειάζονται πάρα πολύ χρόνο για να μπουν στο mood και να παίξουν ένα παιχνίδι. Ναι. Έχω πάθει πλάκα δηλαδή με ορισμένους που έχω δει κιόλας που βλέπω και μερικά σπίτρα, να πούμε. Το πόσο ταλέντο έχουν σε ορισμένα παιχνίδια. Πώς τα μαθαίνουν, πώς ακριβώς, δηλαδή θυμούνται τα πάντα. Ναι. Δεν λέω για αυτούς τους παίκτες και σίγουρα μέσα σε αυτό το κανάλι θα έχουμε τέτοιους παίκτες. Ναι. Μιλάω για παίκτες normal, σαν και εμένα, ας πούμε. Εγώ δεν αποζητάω ποτέ να βρω κάτι δύσκολο για να το τερματίσω. Δεν είναι αυτός ο στόχος μου, είναι να ευχαριστηθώ. Αλλά όταν βλέπω, ας πούμε, τα speedrun, ζηλεύω καμιά φορά και θέλω να κάνω κάτι πιο γρήγορο. Αλλά δεν μπορώ. Δεν είμαι. Δεν σου βγαίνει. Δεν το έχω. Εύκολα όσο το κάνω. Δεν το έχω, ναι, δεν το έχω. Προσπαθώ όμως, προσπαθώ. Είμαι σε ένα επίπεδο, ας πούμε, νομίζω μεσαίο ικανοποιητικό. Δηλαδή, ο άλλος. Κομπλέ δάκος. Θα κάτσει ο άλλος να με δει και θα πει ωραία περνάω. Καλά πες. Κάνει κιόλας, κερδίζει κιόλας, καλά πάνε. Ναι, δεν είμαι απόλυτος. Δεν θέλω να αποδείξω κάτι σε κανέναν. Ναι. Απλά μερικές φορές μου αρέσει έτσι να το κάνω λίγο πιο γρήγορα κάτι, αν μπορώ. Αν μπορώ. Αυτό είναι όλο με εμένα. Είναι ευχαρίστηση κιόλας. Και να πω πάλι και ξανά, γιατί ορισμένοι με παρεξηγείτε τα platinum που μαζεύω, τα trophies που μαζεύω. Δεν είναι θέμα ότι θέλω να αποδείξω ότι είμαι ο καλύτερος. Αν το τα μαζεύεις, δεν είσαι ο καλύτερος, αλλά είσαι ένας μανιακός του να συμπληρώσεις κάτι. Είναι δηλαδή, ένας ψυχαναγκασμός. Ψυχαναγκασμός είναι πιο πολύ. Γουστάρω πολύ. Ναι. Και θέλω να του πάρω τα τρόφι. Είτε ναι, το γουστάρω και λίγο. Ναι, θέλω ναι, να του πάρω τα τρόφι. Για το ναι, έτσι, ρε παιδί. Ναι, ναι. Για να βγάλει τα λεφτά του. Να μπράβο, βγάλει τα 60, τα 20, τα 15 ευρώ. Ναι, ναι, δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ότι είναι σαν να. Δεν ξέρω. Επιβράβευση. Ναι, επιβράβευση είναι. Το ευχαριστούμε καλύτερα. Ναι, δίνω παραπάνω χρόνο στο παιχνίδι. Δεν ξέρω. Το έχω ξαναπεί βέβαια αυτά. Λοιπόν, αφήνουμε το κάποιο το οποίο είπαμε. Είναι καταπληκτικό. Για μένα δεν είναι τόσο δύσκολο όσο λέτε. Πέρασα πολύ χειρότερα με κάποιο άλλο που θα ακουστεί αργότερα. Το κάποιο να σα πω ότι εγώ τερμάτισα μέσα σε μια εβδομάδα, έτσι. Πανέμορφο, με χρωματάρες, με μουσικάρες και το κάναμε και live. Για μένα όποιος το σκέφτεται να τα αγοράσει θα περάσει ωραία. Λοιπόν, αφήνουμε το Cuphead που είναι ένα νέο IP και αυτό και πάμε στο Alien Isolation. Mm-hmm. Νέο κακό IP, το βάζουμε αυτό. Όχι, γιατί έχουμε δει Alien και Alien, αλλά τώρα μιλάμε, εντάξει, σίγουρα τα έχει η Sega. Ναι, η Sega τα έχει, απλά δεν είναι σειρά, δεν είναι σειρά, τα λέγεται σε κάποια σειρά. Είναι κάτι το οποίο ας πούμε είναι ένα sequel των ταινιών. Ναι. Sequel των ταινιών, κοίτα, παρόμοια δουλειά με Alien δεν έχω ξαναδεί. Όχι, όχι. Δεν μπορώ να πω ότι είναι Alien series τα παιχνίδια. Όχι, όχι. Κάθε Alien έχει δικό του. Δικό του στυλ. Ναι. Το Mercenaries, αυτό το άλλο, πώς λέγονταν, το Colonial Marines. Ήταν διαφορετικό. Ήταν πιο shooter, ήταν τελείως. Και αυτό ήταν συνέχεια από την ταινία, βέβαια, να πω την ναι, αλήθεια. Ήταν και αυτό. Τέλος πάντων, εμένα μου φαίνεται πολύ φρεσκαδούρα. Είναι πρώτου προσώπου. Δεν είχα ξαναδεί κάτι τέτοιο, να σου πω. Πρώτου προσώπου, λίγο πιο κρύψιμο τύπου Outlast. Ναι. Πολλά πραγματάκια μέσα μπορούσε να βρει. Είχε και μια πρωτοπορία έτσι, λίγο αυτό το σπαστικό που μίλαγε και σε άκουγε το Alien. Mm. Και γενικά όποιο σε κυνήγαγε. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Βάζω και σε αυτό εγώ πάντως μια ανωτελεία, ότι μπορεί και να κάνω λάθος που το βάζω εδώ πέρα. Αλλά παιδιά είναι τελείως διαφορετικό από οποιοδήποτε Alien παιχνίδι είχα παίξει στο παρελθόν. Ναι, δηλαδή ναι, τα άλλα ναι, ήταν ας πούμε beat em up. Το άλλο ήταν Alien vs Predator, που είχες ένα Predator πάλι. Που έπαιρνες και τους τρεις βασικά, και Alien και Predator έπαιρνες. Ναι. Ένα που βγήκε μετά, δεν θυμάμαι πως λεγόταν. Ναι. Έπαιρνες Alien, ένα Human, έναν Marine τέλος πάντων και το Predator. Mm. Γενικά τελείως διαφορετικά. Δεν έχει σχέση όλα, όπως είπε, σταμάτησε με το Colonial Marines, το οποίο ήταν παιδική χαρά, πάρκο, ούτε τρόμαζε τίποτα. Αυτό ήταν καθαρά. Ήταν καθαρά horror παιχνίδι. Horror, και horror στοιχεία και stealth. Έτσι. Και stealth, πολύ stealth. Όλα, ναι, ναι. Όλα. Ήταν καταπληκτικό παιχνίδι, το έχουμε ξαναπεί βέβαια και σε προηγούμενα βίντεο. Πάμε στο νούμερο 8 που είναι το Sekiro. Ναι, καινούριο IP. Καινούριο IP, καινούριο πειραματισμοί. Μοιάζει με Souls-like παιχνίδι, αλλά κατά τη γνώμη μου δεν είναι. Είναι κάτι διαφορετικό. Είναι κάτι. Ταυτότητα. Ναι, αν το πας με λογική Souls, θα πονέσεις πάρα πολύ. Θα χτυπήσεις παντού, δηλαδή δεν. Θα βρεις τείχο, ρε παιδί μου. Ναι, πώς ναι, το λένε. Ναι, ναι. Έχει τη δικιά του, έχει το δικό του στυλ. Παίζεις
Σέκυρο. Δεν παίζει όλου παιχνίδι. Πρέπει όπως και δίποτε τα deflect σου να είναι στην εντέλεια. Ναι, το καταλαβαίνω. Είναι ορισμένοι που φρικάρανε με αυτό το πράγμα. Γιατί όντως πρέπει να είναι στην εντέλεια. Αλλά έχει και άλλα βοηθήματα μέσα. Έχει και άλλα πράγματα τα οποία μπορούν να σε βοηθήσουν να προχωρήσει το παιχνίδι. Ναι. Εντάξει, μην ανανομαστε τώρα, γιατί και το επόμενο πάλι Live, from software. Live βαρέσαμε, είναι... ξέρετε πόσο τα αγαπάμε τώρα εμείς το software. Ναι, και το επόμενο πάλι From Software, Bloodborne, νέο IP της From Software, ξέρω εγώ. Πάλι είχε δώσει στο πρώτο, στο PlayStation το 3, είχε δώσει το Demon's, τώρα εδώ δίνει ένα Bloodborne. Τελείως διαφορετικά, κρατάει την ταυτότητα των Souls όμως αυτό, δεν είναι σαν το Sekiro. Βέβαια. Αλλά... άλλο χειρισμό και εκεί. Απλά δεν έχει την ασπίδα, έχει διαφορετικά moves, παίζει πιο πολύ με τον dodge. Εντάξει, έχει και το ρόλο, ρε παιδί μου, έχει και το ρόλο, αλλά νομίζω πιο πολύ δουλεύει το dodge εδώ πέρα. Όταν κλικάρεις δουλεύει και dodge. Το πάρει του χτυπήματος με το τουφέκι σου. Mm-hmm. Πολύ ωραίοι σχεδιασμοί και κόλπα, διάφορα tricks με τα όπλα που νομίζω κάνεις. Ότι μετά το Dark Souls 1 πήρανε το τι τεχνική είχαν κάνει για να δέσουν όλα τα σημεία και όλα τα τοπία και το κάνανε και εδώ το ίδιο πράγμα. Εκεί, δηλαδή, και εδώ είχε γίνει καταπληκτική δουλειά στο level design. Στο level design ήταν φοβερό, ναι. Και εμένα, εγώ έπαθα πλάκα. Πέραν των κουστιμιών που μου αρέσαν σχεδόν όλα, γούσταρα έτσι που δεν είχα πλέον πανοπλίες, ήμουνα με τα ρούχα της εποχής. Mm-hmm. Και γούσταρα, αυτό που μου έκανε τρομερή εντύπωση ήταν τα όπλα του. Mm-hmm. Κάθε όπλο, δηλαδή, ας το πάμε πρώτα με το τσεκουράκι. Το πριόνι τσεκούρι που μεγάλωνε γινόταν πριόνι, έκλεινε γινόταν κάτι σαν τσεκούρι. Το τέτοιο, η μαγκούρα που τον βάλαγε κανονικά και γινόταν μετά σαν τέτοιο, σαν μαστίγιο. Ναι. Πολλά κόλπα, μ' άρεσαν αυτά τα tricks που διαφορετικά κάνουμε. Animation σε όλα τα όπλα, ενολίγης, ήταν κάτι το οποίο δεν είχαμε ξαναδεί, νομίζω ήρθε και τα σήκωσε όλα στην καρδιά των gamer. Δηλαδή, όποιος είναι gamer και παίξει αυτό το παιχνίδι και γουστάρει αυτό το είδος και να μην το γουστάρει, ξέρεις πως σε έβαλε μέσα. Παιδιά, υπήρχαν πάρα πολλοί τότε που λέγανε δεν τα γουστάρω τα Dark Souls καθόλου, αλλά το αυτό το έχω φάει ξύλο και το έχω καταχαριστηθεί, μου αρέσει πάρα πολύ, δεν θέλω να το σταματήσω όσο και αν με δυσκολεύει. Και πραγματικά νομίζω όλοι αυτοί που μπήκαν σε σειρά το τερματίσανε και το τελειώσανε. Πολύ λίγοι είναι αυτοί που δεν επιμείνανε μέχρι το τέλος. Καταπληκτικό παιχνίδι και νέο IP. Παρά τα αυτά, έτσι. Λοιπόν, πάμε στο Days Gone, το νούμερο 10. Days Gone, εν πάση περιπτώσει, γιατί είμαι και εγώ λίγο μυστήριος με τα αγγλικά. Και εγώ. Δεν το έχω, είμαι βλαχοδήμαρχος αυτά. Δεν πάει η γλώσσα μου, τη στραμπουλάω. Δεν το έχεις παίξει εσύ. Το έχω δοκιμάσει πολύ λίγο, δεν με τράβηξε. Ναι. Κάποια στιγμή θα το δώσω και αυτή. Κοίταξε, δεν είναι το υπερπαίχνιδο. Είναι ένα υπερπαίχνιδο. Αλλά έχει τόσο. Ναι, είναι τόσο πολύ ενδιαφέρον η υπόθεσή του. Έχει τα προβληματάκια του, αλλά δεν είναι ρε παιδί μου. Αυτό δεν είναι το καλύτερο παιχνίδι. Ένα παιχνίδι το οποίο θα περάσει καλά. Αν έχει όρεξη να το παίξει και να το πας μέχρι το τέλος, εγώ μ' αρέσει και η φάση με τα ζόμπι. Παλιά δεν μου άρεσε καθόλου, τώρα γύρισε. Έχει μπει λίγο στο. Ναι, μ' αρέσει πάρα πολύ, ρε φίλε. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Είναι ωραία. Δηλαδή μου έχει γυρίσει το μυαλό και βλέπω. Μ' αρέσει να βλέπω έργα, μ' αρέσει να βλέπω σειρές με ζόμπι, μ' αρέσει να. Και μ' άρεσε πάρα πολύ, ήρθε πάνω στην ώρα δηλαδή για μένα το Days Gone. Ναι, νομίζω ήρθε πάνω στην ώρα που είχες δει και το The Last Kingdom, πώς λέγεται. Ναι, είχα δει το The Last Kingdom. Kingdom, όχι The Last Kingdom, ναι. Το κορεάτικο με τα ζόμπι. Ναι, ήρθε πάνω στην ώρα, μου άρεσε πάρα πολύ. Είμαι και. Σας ξαναλέω και πάλι, δηλαδή παλιά δεν ήθελα να τα βλέπω τα ζόμπι και τους μεταλλαγμένους, εν πάση περιπτώσει, από κάποιον ιό. Και εδώ και 3 χρόνια τώρα. Μανιακός ρε φίλε, να θέλω να βλέπω όλο τέτοια. Μ' αρέσει να προσπαθεί όλες να επιβιώσει μέσα στα θηρία και τα τέρατα. Δεν ξέρω. Zombies λοιπόν. Ναι. Καταπληκτικό παιχνίδι πάντως. Όσον αφορά την ιστορία του και με τις μηχανές, η αίσθηση και αυτά, με αμάς πάρα πολύ. Ωστόσο κάποιοι άλλοι μπορούν να πούνε ότι εντάξει, μέτριο παιχνίδι. Το λέω και εγώ εξάλλου, δεν είναι το καλύτερο παιχνίδι. Εντάξει. Αλλά είναι ωραίο, θα περάσετε καλά. Ghost of Tsushima. Ναι, εντάξει. Εδώ ας πούμε και live. Να, εδώ υπάρχουν άλλοι που το γουστάρουν. Ναι. Εγώ παιδιά βαρέθηκα. Νομίζω όμως ότι περισσότερος κόσμος θα πει ότι βαρέθηκε. Είναι λίγο βαρετό παιχνιδάκι. Είναι ένα καινούριο IP όμως. Με το στανιό ήταν. Είναι καινούριο IP. Είναι πανέμορφο. Τώρα με τους μηχανισμούς δεν ξέρω, γιατί δεν ασχολήθηκα πάρα πολύ πώς θα πάει. Δηλαδή αυτό που είδαμε στο live. Έχει τη δική του ταυτότητα και αυτό. Ναι, έχει, πραγματικά έχει. Έχουν κάνει καλή δουλειά σε πολλά πράγματα μέσα εκεί. Αλλά ναι, και εγώ είμαι της φάσης ότι λίγο βαρετό ρε φίλε, οπότε δεν το έχω
δεν το έχω συνεχίσει να κάτσω να το παίξω λίγο. Το να πώς το έχει ακόμα ο Μίτσος. Ξέρεις τι γίνεται. Εγώ δεν βρήκα ενδιαφέρον. Καταρχήν είχε ένα τεράστιο tutorial. Τεράστιο tutorial. Δεν μ' άρεσε λίγο και αυτό με τον άνεμο όπως φυσάει ο άνεμος. Ναι, ούτε και εμένα μου άρεσε αυτό να σου πω την αλήθεια. Να σου δείχνει το δρόμο άνεμος. Λίγο δεν το γούσταρα αυτό το πράγμα. Είχε και τους δικούς του μηχανισμούς μέσα. Εντάξει, το περίμενα και. Ήταν και ένα πέρα. Θα μπορούσα να το έχω βάλει και αυτό σε ένα παιχνίδι που ψηλό απογοητεύτηκα. Αλλά δεν το βάλα γιατί δεν το έχω συνεχίσει. Πάντως ναι, γιατί το περίμενα να βγει. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι να σου πω τι γίνεται. Εγώ αυτές τις δύο ώρες που έπαιξα στο live. Mm-hmm. Έχω παίξει καλά παιχνίδια στο live. Αυτές οι δυόμιση ώρες πόσες ήταν. Ναι. Με τίποτα ρε παιδάκι μου και βαριόμουν την ώρα που το έπαιζα, βαριόμουν. Θυμάσαι τι σου είπα στο τέλος του live. Με το που τελειώνω με το live, κάνω μία έτσι ξάπλα και σου λέω μάγκη που το περίμενα πώς και πώς και τελικά είναι βαρετό. Ναι, ναι. Ελπίζω όταν έρθει στα χέρια μου να το να αλλάξω γνώμη. Μωρέ, κάθισα και μετά και του ρίξα μια ματιά ακόμα και δεν πήγαινε παιδιά, δεν ξέρω. Ίσως δεν ήμουν και σε φάση. Μπορεί. Παίζουν πολλά. Έχω ακούσει όμως πολύ κόσμο που λέει δεν ήταν και. Εντάξει, ψιλοβαρεθήκαν ορισμένοι, άλλοι το παρατήσανε, άλλοι το εκφιάζουν. Να πω ότι υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι το καραγουστάρουν πάρα πολύ και δικαιολογημένα. Εντάξει, το ότι βαρεθήκαμε εμείς δεν σημαίνει ότι θα βαρεθεί όλος ο κόσμος. Αλλά δεν ξέρω, ίσως γιατί είχα παίξει πολλά open world. Να φταίει και αυτό. Μπορεί, δεν ξέρω. Μπορεί. Και ήταν και μεγάλο το tutorial να μου δείξει ο γέρος πώς να ρίξω με, να τεντώσω το τόξο. Με την αταγκάρα, πω, θυμήθηκα την προπόνηση που έκανε. Ναι, ναι, ναι. Ή εκεί πέρα που με γύρναγε και με πήγαινε στο past, ας πούμε, έκανε flashback και σε πήγαινε πίσω και σου λέγε πώς να κάνεις άμυνα. Ναι, ναι, ναι. Δεν ξέρω. Κάπου όλα αυτά. Αργεί, είναι και μεγάλο, αργεί να ξεκινήσει κιόλα, δηλαδή δεν ξέρω. Τέλος πάντων, μπορεί να το ξαναδώσουμε μια ευκαιρία και να το δούμε διαφορετικά, εν πάση περιπτώσει. Ωραία, επόμενο πάμε στο Outlast. Το Outlast, το πρώτο. Εκπληκτικό, σαν thriller, σαν... εγώ πρώτη φορά έβλεπα τέτοιο πράγμα σε ό,τι έχει να κάνει με το, με το είδος ας πούμε του thriller, έτσι. Ναι, ναι, και ήταν καθαρά survival, παιχνίδι, δεν έχεις όπλα, δεν γυρίζεις σε κάτι. Είχε και απ' όλα, είχε και απ' όλα, δηλαδή είχε stealth, είχε χώρο, όλα τα είχε, idea, είχε πολλά, είχε πολλά, τα οποία δηλαδή σε κάνα να αναρωτιέσαι τι στο διάλογο είχαν πει και το σκεφτήκαν όλο αυτό το σενάριο. Πολύ ανομαλία. Πολλούς να πω ότι χάλασε το τέλος που είναι μέσα στο εργαστήριο, δεν τους άρεσε εκεί πέρα, θέλανε να είναι όλο μέσα στο τρελοκομείο εκεί πέρα και να μην. Πολύ καλό DLC πάντως, πολύ καλό, εξαιρετικό το DLC, ναι. Πολύ καλό DLC. Φοβερό, φοβερό και το DLC του, φοβερό, δηλαδή αν αξίζει ένα DLC από αυτή τη γενιά. Σίγουρα είναι το Outlast. Όποιο γουστάρει και το Outlast, βασικά γιατί πρέπει να σ' αρέσει και αυτό το Outlast. Ακριβώς. Να το παίξει όπως και δίποτε. Λοιπόν, πάμε στο 13 που είναι το Titanfall. Ναι, καινούριο IP, διαφορετικοί λίγο μηχανισμοί. Κλασικά ένα online παιχνιδάκι. Το 2 να πω ότι είναι πολύ πιο. Όλοι όσοι έχουν δοκιμάσει τα Titanfall λένε ότι το 2 όπως και δίποτε πρέπει να το παίξει κάποιο. Ναι, ναι, ναι. Εγώ να πω ότι δεν έχω δοκιμάσει κανένα. Τα ξέρω τα παιχνίδια, τα έχω δει τα παιχνίδια. Αλλά δεν έχω άποψη για το αν είναι καλά ή κακά. Άποψη, μόνο ότι έχω δει από βίντεο, δεν έχω παίξει ποτέ μου τα Titanfall. Φαίνονται πολύ εντυπωσιακά, φαίνονται πολύ γρήγορα, με φρενήριζε ρυθμούς κτλ. Ναι, ναι. Γράφτε μας εσείς στα σχόλια δηλαδή. Όσοι έχετε παίξει, ακριβώς. Γιατί σίγουρα έχουμε ξεχάσει και νέα IPs online. Τώρα βάλαμε αυτό, έτυχε και το βάλαμε. Και, γιατί, και γιατί είναι καλύτερο το 2 να μας πείτε. Γιατί είναι καλύτερο το 2. Και δεν αργήσανε πολύ να πούνε, δηλαδή δεν κάνανε μεγάλο. Χρόνο στο χρόνο δεν είναι αυτό. Πάνω στο χρόνο. Χρόνο στο χρόνο, χρόνο στα δύο χρόνια, κάπου εκεί τέλος πάντων. Ήρθανε πολύ κοντά η αλλαγή. Μετά επόμενο Shadow of Mordor. Shadow of Mordor, το οποίο ρε φίλε, έβλεπα το trailer, θυμάμαι το Shadow of Mordor. Καταρχήν να πω ότι μου άρεσε το παιχνίδι. Πάρα παιχνίδι πολύ. Που ευχαριστήθηκα και εγώ πολύ. Ένα open world πολύ πιο με συνοχή, όχι τόσα πολλά dots επάνω. Δηλαδή και στο 100% που δοκίμασα να το κάνω το παιχνίδι, δηλαδή μου πήρε μια εβδομάδα σχετικά. Πολύ γρήγορο. Και γενικά πολύ σαν γρήγορο. Παιχνίδι, σαν βασικό story, πάρα πολύ γρήγορο. Ναι, και το βασικό story, είχαμε πει τότε 3-4 ώρες βασικό story. Εντάξει, μπορεί να μην ήταν 4 ώρες, παιδί μου, τα παραείπαμε. Να είναι 8 ώρες. Αλλά και πάλι δεν είναι και μεγάλο το βασικό story για ένα open world. Παιχνίδι. Αλλά είναι ένα παιχνίδι που σε κρατάει να κάνεις πραγματάκια. Δηλαδή, εγώ γούσταρα να βγάλω όλους τους τους warlords, τα όρκια, να κάνω και τα quest τα δίπλα του. Μ' άρεσε. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι ότι έβλεπα φίλε το τρέιλερ και μας έδειχνε τώρα πώς ακριβώς και τι συμβαίνει με τα orc και πώς παίρνεις έναν και πώς αφήνεις τον άλλον και τα λοιπά και την κατάταξη που γίνεται. Και λέγα, μαλάκα, αυτό είναι πολύπλοκο. Πώς το διάλογο το σκεφτήκανε, λέω, δηλαδή, για να φτιάξουν ένα τέτοιο σύστημα μέσα στο παιχνίδι. Το Nemesis που λέμε το σύστημα. Ναι, τι ακριβώς πρέπει να κάνω. Δηλαδή, μου φαίνεται τόσο περίεργο όλο αυτό που μου δείχνε στο τρέιλερ. Ναι, ναι. Και πραγματικά έτσι όπως το βλέπα, χάωσα. Και λέω, δεν θα βγάλω άγριο με αυτό το παιχνίδι. Γιατί, όμως που το πήρε γιατί και... βαριέμαι να διαβάζω, βαριέμαι να βλέπω σημειώσεις, βαριέμαι να παίζω tutorial. Θα λέω, άστα, τα βρω μόνος μου στην πορεία. Ναι, ναι, ναι. Θα σου έρθει. Είναι μαλακία αυτό που κάνω, γιατί καμιά φορά στο τέλος του παιχνιδιού ανακαλύπτω κάτι το οποίο θα με διευκόλυνε σε όλο το παιχνίδι πιο πριν. Πάντα συνέχεια. Πάντα συμβαίνει.
Είναι ένα. Έχει αυτό το Nemesis το σύστημα. Εμένα μου φάνηκε πάρα πολύ πολύπλοκο, πάρα πολύ έξυπνο σε πρώτη φάση. Δεν ξέρω τι έχεις να πεις εσύ για αυτό το σύστημα. Που παλεύουν οι αρχηγοί μεταξύ τους, εσύ τους βάζεις τριγκάρες, υπαρμήτρικες μεταξύ τους, εσύ το προκαλείς αυτό. Το προκαλείς. Και σιγά σιγά έχεις έναν, ας πούμε, στην κορυφή, ο οποίος ακολουθάει εσένα και. Και είναι δικό σου. Ναι, είναι δικό σου. Κάνει τα θελήματά σου. Ναι, πολύ ωραίο αυτό το πράγμα. Χώρια ότι έχει και αν κάποιο όρκ σε σκότωσε εσένα, μπορεί να πάρει εκδίκηση. Ναι. Άλλο αυτό πάλι. Συνήθω αν σε σκοτώσει πέραν τη εκδίκηση, ανεβαίνει αυτό σε βαθμό, παίρνει άλλο βαθμό, ξέρω. Και υπάρχουν πολλοί που ήταν και πιο πίσω. Παίρνει το βαθμό του και μπορεί να γίνει αρχηγός μετά. Ναι. Γιατί τους βάζει και πολεμάνε και καλά. Ποιος θα πάρει την αρχηγία αφού έφτασε στο rank του άλλου. Ωραίο, ωραίο. Έχει πολλά πράγματα. Πολύ ωραία πράγματα. Ωραίο, καταπληκτικό παιχνίδι και μ' άρεσε και πολύ και η υπόθεσή του. Έτσι, ψήλο μου άρεσε το πώς ωραίο, ναι. Batman φάση. Ναι, ναι, Batman φάση. Ναι, ναι, ναι. Και είχε και τα skills που έβγαινε μέσα το Elf. Το Elf, το ξωτικό. Ναι. Ωραίο, ωραίο, πολύ ωραίο. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Να πω ότι δεν έχω και story πρέπει. Ωραίο. Και story ωραίο, ναι, κόλλαγε και με τον Άρχοντα Κλειδιών, με τον Ranger και καλά. Το είχαν δέσει πολύ σωστά. Να πω ότι δεν έχω παίξει το δεύτερο, δεν έτυχε απλά. Δεν ούτε ξέρω. Εγώ και εγώ δεν έχει τύχει ακόμα να το παίξω. Πιο μεγάλο. Δεν ξέρω τώρα αν μετράει το δεύτερο. Δεν ξέρω, καλό λέω έχω ακούσει. Καλά λόγια έχω ακούσει και γι' αυτό. Μήπως επαναλαμβάνεται, κάνει τα ίδια με το πρώτο. Γιατί δεν έχω ξέρω. Ακούσει και κάτι. Όταν θα το παίξουμε θα δούμε. Γράφτε μας στα σχόλια. Βεβαίως. Νίο. Το νούμερο 15 έχουμε βάλει τον Νίο. Νέο IP κι αυτό. Αν και είναι ένα IP που έπρεπε να ήταν από την εποχή βγαλημένο του PlayStation 2. Ναι, έτσι. Ναι. Τελικά βγήκε στο. Στο 4. Σε αυτή τη γενιά. Ήταν exclusive κιόλα. Ναι. Για το PlayStation. Εντάξει, Souls-like παιχνίδι με πολλά hack and slash στοιχεία. Έχει το δικό του τον τύπο και αυτό. Δηλαδή, το Team Ninja ναι. Έχει κάνει έχει πολύ φτιάξει, καλή δουλειά. Και έχει κάνει τρελή δουλειά. Είχα παράπονα. Τα παράπονα που είχα, αν πέσει κάποιο στο review και δει το review τώρα, αυτό το review που είχα κάνει τότε, να ξέρει ότι ό,τι λέω μέσα ισχύει ακόμα. Ναι. Δηλαδή δεν έχει αλλάξει γνώμη μου για τα παράπονά μου για αυτό το παιχνίδι. Ωστόσο όμως δεν μπορώ να μην παραδεχτώ ότι δεν μου άρεσε σαν παιχνίδι. Δεν γίνεται να ξοδέψεις 200 ώρες, 300 ώρες σε ένα παιχνίδι και να μην σ' αρέσει το παιχνίδι. Είναι λίγο μαλακία αυτό το πράγμα. Είναι σαν να αυτομαστιγώνεσαι. Και γενικώς δεν γίνεται να βλέπεις κάτι που δεν σ' αρέσει με το ζόρι. Εγώ το Νίο είχα παράπονα, αλλά ξέρετε γιατί τα είχα αυτά τα παράπονα. Γιατί καμιά φορά όταν γουστάρω ένα παιχνίδι, θα ήθελα αυτό το παιχνίδι να γίνει ακόμα πιο ωραίο και να μου δώσει ακόμα περισσότερη ναι, αυτό το ρεγάμο το, αυτό το γιατί ρεγάμο. Ναι, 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 ναι. Δηλαδή το φαντάζομαι, έχω παίξει το παιχνίδι, το έχω τελειώσει και το φαντάζομαι πώς θα ήταν με αυτά τα αν που σκεφτόμουν εγώ. Ναι, ναι. Πόσο πιο γαμιστερό θα ήταν, ας πούμε. Ναι, ναι. Και γι' αυτό τα κάνω αυτά τα παράπονα. Από εκεί και πέρα όμως, σαν παιχνίδι δεν το συζητάω, είναι καταπληκτικό. Τέλειο, τέλειο. Είναι καταπληκτικό. Με μηχανισμούς, με πολύπλοκα πράγματα μέσα που μπορεί να σε κάνουν παντοδύναμο, αλλά μπορεί να σε κάνουν να χάσει και τον boost, λέει, εν πάση περιπτώσει. Πάμε στο 16 που είναι το The Order 1886. Καινούριο IP. Λογικά η Sony εδώ ήθελε να βγάλει το δικό της Gears of War. Πάρα πολύ καλό παιχνίδι, ωραίο, αλλά έχει τα προβλήματα, θα πούμε πρόβλημα, είναι το κλασικό το πρόβλημα που ο χρόνος που ναι, ο χρόνος να το τελειώσεις και μέσα σε αυτό το χρόνο, του. Ρε παιδί μου, η διάρκεια του είναι γύρω στις 6 ώρες. Μέσα σε αυτές τις 6 ώρες όμως, άκουσα παράπονα τα οποία είχαν βάση και έχουν και ένα δίκιο τα παιδιά, ας πούμε, που γράψαν από κάτω, ότι δεν έχει πολύ μάχη, δηλαδή θα ήταν πιο ωραίο μέσα σε αυτές τις 6 ώρες ή 4 ώρες να ήταν φρενήρης μάχη. Ναι, ναι, ναι. Γιατί είναι λίγο πιο κινηματογραφικό και είναι μάχη και κινηματογραφικό ναι, πιο πολύ. Η μάχη δηλαδή είναι πολύ περιορισμένη. Είναι, ναι, είναι ναι. Λίγης διάρκειας μάλλον. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή κάνεις μάχη μέσα εκεί, αλλά ξέρεις, δεν το ευχαριστιέσαι. Εκεί που πάει να κάνεις κορύφωση, ξέρω εγώ και σε κόβει. Ναι, σε κόβει και έχει τα QTE του, ναι, έχει ναι, τέτοιες ναι. Μαλακιούλες. Δεν μ' άρεσαν τα QTE και εμένα που είχε, ήταν ένα προβληματάκι. Mm. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, είναι ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Είναι εξαιρετικό. Εξαιρετικό και εξαιρετικά γραφικά. Δηλαδή αρχής γενιάς που βγήκε ναι, και στέκεται υπερβολικά τρελά τώρα στα γραφικά. Ναι, ναι, ναι. Είχαν κάνει εκπληκτική δουλειά. Εκπληκτική δουλειά, ναι. Εν πάση περιπτώσει, πάμε στο νούμερο 17. Τα έχουμε ξαναπεί και για το The Order. Ναι, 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 χρειάζεται. Σώμα πάλι για το σώμα. Εγώ, ναι. Από το αγαπημένο της γενιάς αυτή. Τρελάθηκα, ρε. Ρε σου λέω, δεν υπάρχει υπόθεσή του. Παιδιά, δεν υπάρχει υπόθεσή του. Ξέρω ότι ορισμένοι μπορείτε να πείτε, αχ, και ο χειρισμός δεν λέει και πολλά. Αχ, και το τυραννιέμαι γυρνώντας γύρω-γύρω για να λύσω κάποιους γρίφους. Αλλά δεν εστιάζει και το παιχνίδι. Το παιχνίδι είναι. Έχει ένα σενάριο καταπληκτικό. Εγώ, σε όσοι το έχουν προτείνει, έχουν μείνει χαζοί με το τέλος και γενικώς με την υπόθεσή του. Εμένα να πω ότι μου άρεσε όλο το παιχνίδι από την αρχή ως το τέλος. Όλη η κοψιά του, όλη η γρίφη του, όλος ο χειρισμός του. Τα πάντα μου άρεσαν σε αυτό το παιχνίδι. Να τα ξαναπώ άλλη μία, αφού τα έχω ξαναπεί χιλιάδες φορές. Πάρτε το, παίχτε το, τελείωσε. Όσοι έχετε όρεξη να ζήσετε μια δυνατή σεναριακή εμπειρία, σώμα, τέλος. Ναι, ναι. Until Dawn, νούμερο 18. Until Dawn το επόμενο, εντάξει, ένα
ωραίο thriller, κινηματογραφικό φάση και του ήπιο πολύ. Ναι. Έχει και να χειρίζεσαι και τον Μπέρτσου μέσα. Μεγάλη έκπληξη για μένα. Πολλά πράγματα που σου αλλάζουν μέσα στο σενάριο. Πάρα πολύ καλή δουλειά. Τα έκανα όλα. Τα έκανα όλα για να δω τι θα γίνει. Τι θα γίνει. Να δω αν μπορώ να του σώσω όλου. Πραγματικά αλλάζει παρακλάδι. Δηλαδή μπορεί να μείνει με έναν, μπορεί να μείνει και με κανέναν. Μπορεί να σκοτωθούν όλοι. Μεγάλη έκπληξη. Δεν το περίμενα όλο αυτό που θα συμβεί και με plot twist. Άλλα περιμένει, άλλα γίνονται στο τέλο. Ναι. Είναι το απίθανο στο τέλο. Δηλαδή εκεί που υπάρχουν μια λογική σειρά και περιμένει εσύ. Γίνεται ότι, άλλο. Ναι, ρε παιδί μου, έχουμε ένα μαλάκα εδώ πέρα που κάτι κάνει. Γίνεται κάτι άλλο και λες αυτό τώρα ξεπέρασε τα όρια τη λογική. Δεν το περίμενα καν. Ναι. Είναι φανταστικό παιχνίδι. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Έχει έτσι ένα περίεργο άχαρο χειρισμό, αλλά δεν εστιάζει εκεί πέρα. Όχι, ότι... είναι αλλιώ. Ναι. Είναι άλλο το στυλ του. Να πω ότι αυτοί βγάλανε και το Man of Medan. Άλλο ένα νέο IP. Ναι. Όπου δεν τα κατάφερε για μένα το Man of Medan. Και τώρα έχει βγει και το Little Hope. Είναι και καλά το next chapter του Man of Medan είναι το ίδιο πράγμα. Ναι, απλά έτσι είναι το δεύτερο chapter. Το sequel του, ας πούμε. Όχι sequel, δεύτερο chapter. Ναι, το δεύτερο chapter. Γιατί αυτά όλα μετά λογικά θα τα μαζέψουν, θα βγάλουν 4-5 και θα τα μαζέψουν σε μια συλλογή για σου που είναι 40 ευρώ και πάρτε το παιδί μου. Αν και τώρα για να το πάρει στο Little Hope δεν το παίρνει επειδή έχει το Man of Medan. Πρέπει να το αγοράσει και αυτό να το ξεκλειδώσει. Ναι, κατάλαβα. Δεν τα καταφέρνανε πάντως στο Man of Medan. Για το Little Hope δεν έχω άποψη, δεν το έχω παίξει ακόμα. Αλλά το Until Dawn παίξαν και κερδίσαν εδώ πέρα. Πραγματικά ήταν κάτι το οποίο. Γιατί το πήραμε την. Για τον David Cage τα παιχνίδια εμένα είναι τέτοιο στυλ, David Cage δεν πολύ αρέσαν τα παιχνίδια αυτά, δηλαδή κάτι Heavy Rain, κάτι τέτοια δεν τα πολύ πάλευα, δεν έκανε, ξέρω. Καταρχάς ήταν και πολύ ατμοσφαιρικός, έβαζε, λες και ήταν μια ταινία τρόμου. Το Until Dawn δηλαδή έλεγα τώρα θα παίξω κάνα μισά ώρα και αυτό το είχε δώσει το Plus, ναι, τα αγόρασα, σίγουρα μην τα αγόρασα, τα φοβόμουν αυτά. Και στο μισάωρα και πάνω, ήσουν και εσύ τότε νομίζω και Φωτεινή και το παίζαμε παίξε λίγο ακόμα. Παίξε λίγο ακόμα. Να δούμε τι θα γίνει. Ναι. Ήταν. Δηλαδή και το. Πρέπει να βαρέσαμε 6 ώρες σερί. Και νομίζω δεν το τελειώσαμε εκείνο το βράδυ. Όχι. Την άλλη μέρα. Και εσύ δεν ήσουν την άλλη μέρα, δεν είδες ποτέ το τέλος. Αυτό. Ωραίο παιχνίδι. Τσεκάρατε το. Όσοι πήρατε και PS5 τώρα και έχετε Plus συνδρομή και ξεκλειδώνει και για τα παιχνίδια όλα αυτά, τα ξεκλειδώνει νομίζω σε ένα PS Plus Collection γράφει. Ναι. Και έχει μέσα. Έχει το Until Dawn, έχει God of War, έχει ένα χρόνο πολλά πράγματα μέσα. Ναι. Έχει τα καλύτερα τη προηγούμενη γενιά, δεν θυμάμαι τώρα πώς το είχαν δικαιολογήσει. Αφήνουμε το Until Dawn, πάμε στο Layers of Fear. Layers of Fear, ωραίο. Πολύ το κάναμε, καλό, το κάναμε καλό, live. Το κάναμε αυτό. Και live, το είχα ξαναπέξει και παλαιότερα. Το έχεις παίξει εσύ. Ναι, πάλι το πριν το live ξέρω εγώ για αυτά. Ένα ωραίο thriller, πολύ ατμοσφαιρικό. Μη φανταστείτε τώρα, δεν έχει να πολεμάς. Προχωράς, ανακαλύπτεις πράγματα και συνεχίζει ξέρω εγώ. Έχει τη δικιά του ροή, σε πάει από μόνο το παιχνίδι. Ναι. Αλλά έχει πολύ ωραία ατμόσφαιρα. Καλό, ήταν καλό, αλλά να σου πω κάτι. Το Layers of ήταν τρομακτικούλη. Ναι. Αλλά ξέρεις τι ήταν τρομακτικό. Και λίγο τα jumps. Όταν εγώ έπαιζα, δεν τρόμαζα με την ατμόσφαιρα του παιχνιδιού. Όχι, όχι. Δεν ανατρίχιαζα. Αλλά με αυτά τα μπαμ, ξέρεις μέσα στα αυτιά σου, κάνεις αντεγά. Ξέρεις. Ναι. Και αυτό ήταν που. Αλλά γενικότερα, σαν υπόθεση. Να σου πω την αλήθεια, δεν πολύ κατάλαβα. Ότι και καλά προσπαθούσε κάτι να ζωγραφίσει. Σε ποιον και τέτοια και δεν μπορούσε, ήταν περίεργο. Ναι, δεν την πολύ κατάλαβα. Κυρίως γιατί το έπαιξα. Αυτό το έπαιξα, το τελείωσα στο live, δεν το ξαναβάλα ποτέ. Ναι. Να πω την αλήθεια. Το έχω κατεβάσει στο PS4 να το ξαναρίξω άλλη μια ματιά γιατί τότε το παίζαμε το PC. Δεν το έχω βάλει ακόμα βέβαια να το ξαναδώ, να το φρεσκάρω, να δω τι ακριβώς συμβαίνει καλύτερα με την. Γιατί τότε το παίζεις και μόνο σου. Είναι αλλιώς, το ξέρεις καλύτερα, ναι. Γιατί δεν θέλεις να ψάξεις περαιτέρω, μην κάτσεις και βαρεθεί ο άλλος που σε βλέπει, κάνεις γύρω στο ίδιο σημείο. Ναι. Πώς το κάνεις αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, Layers of Fear, καλό. Καλό παιχνιδάκι. Καλό, έχει βγει και το δεύτερο μέρος τώρα, το οποίο βρήκα πολλούς που έχουν μείνει απογοητευμένοι. Ό,τι πάθαμε και με το Outlast, μάλλον θα είναι με τη Layers of Fear. Last Guardian. άλλο ένα παιχνίδι το οποίο δεν έχω παίξει. Famicom Ueda. Famicom Ueda, πώς λέγεται αυτό. Ueda. Πες τον Ueda. Εντάξει, φιλοσοφία σε αυτό το στυλ που φτιάχνουμε, δικούς του κόσμου, δική του διάλεκτη. Γενικά αυτά τα περίεργα που βγάζει, τα περίεργα αλλά ωραία. Δηλαδή πέρασες ωραία και με το Shadow of the Colossus και με το Ico. Και είναι άλλη μια πολύ καλή δουλειά του. Δεν έχω παίξει, δεν μπορώ να πω πολλά για αυτό το παιχνίδι, ό,τι έχω δει και είχα παίξει κιόλας και λίγο αυτό το στο VR που είχαμε παίξει λίγο, ρε. Ωραίο, ωραίο. Εγώ να σου πω, αυτός ο άνθρωπος, τρία διαφορετικά project, τρία διαφορετικά παιχνίδια που τα οποία είναι σαν να έχουν μόνο τον ίδιο κόσμο. Αυτό, αυτό μόνο. Έτσι, δηλαδή, μοιάζει σαν να είναι ίδιος ο κόσμος. Να πω ότι το The Last Guardian, όλοι έχουν παράπονα με το χειρισμό και με το αν σ' ακούει ή δεν σ' ακούει το ζώο αυτό. Το ζώο. Αλλά νομίζω έχουν χάσει το νόημα λίγο με το ζώο, γιατί το ζώο δεν είναι σκοπός του να σε ακούει 100%. Έχει τη δικιά του λογική. Ναι. Καταλαβες. Οπότε θα σε ακούσει,
από ό,τι έχω καταλάβει, αλλά όχι και τόσο. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή πρέπει να κάνεις και εσύ ενέργειες για να σου πράγματα για να σου... και να μην περιμένεις μόνο το σκύλο. Ναι, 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 ναι. Με την κάμερα άκουσα. Είχε κάποια θεματάκια, ναι, το έχω ακούσει και εγώ αυτό. Κάποια θέματα με την κάμερα. Υπήρχε θέματα με την κάμερα, υπήρχαν θέματα με την κάμερα. Δεν ξέρω τώρα, δεν το έχω παίξει ακόμα, δεν το έχω βάλει να το παίξω. Σίγουρα θα το παίξω όμως. Όλο εκτός εποχής τα παίζω αυτά αυτού. Ναι, ναι. Εκτός εποχής. Το Aiko, ξέρεις πότε το έπαιξα. Όταν δώσανε την HD Collection. Και εγώ το έπαιξα πριν 6 χρόνια. Το έπαιξα το Aiko, κάπου εκεί. Πάντως ναι, όποιος είναι φαν του Ueda πιστεύω ότι το αγάπησε και αυτό. Και αυτό που είπες εσύ, το που είχαν κάνει το. Θυμάσαι που παίζαμε στο VR και κάνει το τέτοιο το πείδημα και ήταν λες ναι, και γινόταν. Γινόταν πραγματικά. Και νόμιζες ότι. Νόμιζες ότι σηκωνόντουσαν τα ντέρα. Πώς είναι με τα μάξι που κάνεις ένα έτσι. Ή στο τρενάκι που πας. Ναι, ή αν περνάς με τα μάξι σε ένα νιώθεις, καλό σαμαράκι. Ναι, μια ωραία αίσθηση που νιώθεις εδώ. Το ίδιο πράγμα νιώσαν. Όλοι εδώ, ναι, κάτω. Πάει και κάτω. Ναι, πάει μόνο εδώ. Ναι, αυτή η αίσθηση όμορφη ρε παιδί μου που σου αφήνει αυτό το πράγμα το ένιωθε στο VR χωρίς να. Ήταν ωραίο το σου δείχνει ότι σηκώνεται πάνω και βούψε κατεβάζει. Πού φίλε, τι θυμάσαι τι εκφράσει τώρα. Ναι. Ωραίο, ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Άμα δεν το έχετε δοκιμάσει στο VR και έχετε VR, βάλτε το να το δείτε, πάθετε πλάκα. Και ωραία γραφικά. Ναι, ναι, πολύ ωραία γραφικά. Δηλαδή σε σχέση με κάτι άλλο παιχνίδι που έχετε δει. Σέβαζε, σέβαζε καλά. Πάμε στο 21 Little Nightmares. Διαφορετικό το στυλ του, πολύ ωραίο παιχνίδι. Και αυτό live και αυτό από την αρχή έως το τέλος. Ψάχτε το τέλος πάντων, άμα για όποιος θέλει να δει πώς ακριβώς. Και είναι και σαν οδηγός δηλαδή το πώς περνάει. Αλλά εντάξει τώρα τι οδηγό να θέσεις αυτό. Και αυτό έχει ανομαλία. Ναι, δεν έχει πολύ δύσκολους γρίφους ας πούμε για να το περάσεις. Αλλά είναι ατμοσφαιρικό, είναι ωραίο. Είναι Tim Burton κατάσταση και στυλ art direction έτσι. Δηλαδή είναι, μ' άρεσε πάρα πολύ. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Και βγήκε τώρα και το δεύτερο μέρος, το οποίο φαίνεται ακόμα πιο ανώμαλο, παιδιά. Και πιο μεγάλο σίγουρα, γιατί αυτό ήταν μια προσπάθεια τώρα. Δεν είναι indie. Ναι, είναι μικρό, όχι, δεν είναι indie. Δεν είναι indie, αλλά ήταν μια προσπάθεια. Είναι μικρό, είναι γύρω στο πεντάωρο περίπου, αν δεν το ξέρεις, και κάνα δύο αν το ξέρεις, ή τρίωρο το πολύ. Αλλά. Εντάξει, προφανώς δεν μπήκαν στη διαδικασία να το κάνουν πιο μεγάλο, γιατί σου λέει αν δεν αρέσει. Ήτανε τέτοια φάση. Δεν ξέρω κιόλας πώς το σκεφτήκανε. Και τώρα το δεύτερο μέρος έχει πέσει πιο πολύ χρήμα. Είναι κάνει καλύτερη δουλειά, ίσως είναι και πιο μεγάλο. Ναι. Εγώ το περιμένω πώς και πώς. Το περιμένω πώς και πώς το δεύτερο μέρος. Εκπληκτικό παιχνιδάκι και αυτό. Λοιπόν, πάμε στο Hollow Knight. Στο οποίο το δοκίμασα μία, δεν ξέρω. Το δοκίμασα δεύτερη. Πάλι δεν μου κάνει. Το δοκίμασα τρίτη. Λέω ρε, πούσι, δεν γίνεται να μου λένε ότι είναι Metroidvania για να μην έχει μέσα χάρτες. Να μην έχω εγώ τον dot μου επάνω να βλέπω που πάω στο χάρτη. Και τελικά όλα αυτά ήταν μέσω κάποιων upgrade που παίρνεις και σου δείχνει και το χάρτη και σου δείχνει και που είσαι εσύ και σου δείχνει και το ένα και σου δείχνει και το άλλο. Το φέρνω λοιπόν στα μέτρα μου με όλα αυτά τα upgrade που παίρνω, γιατί έκατσα μετά πείσμωσα. Λέω, κάτσε να το βγάλω. Δεν μπορεί να λέει όλος ο κόσμος ότι είναι ωραίο και εγώ να είμαι μαλάκας. Και κάθισα και το έπαιξα το παιχνίδι, το τελείωσα να πω ότι είναι. Αυτό ήταν πιο δύσκολο από κάποιον. Ναι. Αυτό με πήγε έτσι. Ήταν σε όλους like. Έπρεπε. Καταρχήν δεν φτάνει που είναι μεγάλο παιχνίδι, είναι τεράστιο παιχνίδι. Ναι, ναι. Το μόνο που αναβαθμίζεις για να γίνεις πιο δυνατός είναι το σπαθί σου. Ναι. Και παίρνεις και κάποιο άλλο ένα upgrade το οποίο το βάζεις επάνω και έχεις μόνιμα ένα tick παραπάνω δύναμη στο hit σου πάλι. Στο hit, ναι. Okay. Το θέμα είναι φίλε ότι το pattern των boss, αν δεν το μάθαινες. Ξαναλέω αυτό το πράγμα το λέω δηλαδή και το πιστεύω 100% δεν παίρνει τον boss. Ναι. Το boss έπρεπε να το βγάλεις hitless. Ναι, ναι, ναι. Έπρεπε να το βγάλεις χωρίς να σε πετύχει ούτε μια φορά τον boss. Στο λέω δηλαδή να το καταλάβεις αυτό το πράγμα. Στο λέω αν, δε, αν δεν το μάθαινες έτσι κατά αυτόν τον τρόπο, δεν το παίρνει. Ναι. Δεν το παίρνει. Και γιατί έπρεπε να το βγάλεις hitless, γιατί έπρεπε να μάθεις 100% το pattern. Όλες τις κινήσεις, τι σου πετάει, ναι. Τι κάνει, από πού θα έρθει, ναι. Όλα έπρεπε να τα. Αν δεν το μάθαινες 100% έχανες την μπάλα. Γινόντουσαν λάθη, έχανες. Οπότε, όσες φορές έβγαλα boss, σκέψου πόσες φορές μπήκα σε κάθε boss, το έβγαλα hitless. Ναι. Χωρίς να με πετύχει ούτε μια φορά. Μετά πήγα να μπω στο Pantheon και έβγαλα τα δύο. Μετά έπρεπε να βγάλω το τρίτο μέρος για να ανοίξει το Pantheon. Αυτό είναι που σου τα πετάει συνέχεια boss. Ναι. Πετάει συνέχεια boss το Pantheon. Γαμήθηκα εκεί, το παράτησα, δεν μπορούσα άλλο. Δηλαδή, φτάνω σε αυτόν που το μαύρο ένανε το shirt κάπως, πώς τον λένε. Γάνε, και πάει έτσι με ναι, το. Ναι. Όσοι το έχετε παίξει, θα καταλαβαίνετε ποιο λέω που είχε ένα rapier. Ναι, αυτό δεν μπορώ να μάθω τις κινήσεις του με τίποτα. Με τίποτα. Δηλαδή, οι κινήσεις του. Έχω μάθει ένα 50% των κινήσεων του, το υπόλοιπο είναι φλου. Πέφτει από πάνω, πέφτει από κάτω. Ξανά, μανά, δεν σταματάει ποτέ, τον πιάνει τελείριο αυτόν. Ναι, δεν μπορώ να τον περάσω εκεί πέρα, σε αυτόν κολλάω και δεν μπορώ να πάω παραπέρα για να ανοίξω το Πάνθεο. Να μπω σε όλα τα μπος μετά. Ναι, αλλά ναι. Και πάλι, όταν θα μου βγει το Πάνθεο, μετά γίνεται ακόμα πιο δύσκολο. Ναι, το ξέρω, σου έρχονται όλα μαζί μετά. Δεν είναι ότι σου έρχονται μόνο όλα μαζί, είναι η δύσκολη εκδοχή του. Καταλαβαίνεις, αυτό είναι το θέμα. Τέλος πάντων, καταπληκτικό παιχνίδι πάντως.
πραγματικά με άφησε. Βγήκαν γενικά πάντως νέα IP σε τέτοια σπάσεις παιχνίδια, αλλά πιστεύω ότι το Hollow Knight γι' αυτό και το βάλαμε, ότι ήταν πιο κομπλέ, δηλαδή με και Bloodstained. Το Bloodstained, βάλτε το από κάτω, αμέσως επόμενο. Bloodstained. Ναι, δεν χρειάζεται. Έχουμε ξαναμιλήσει. Νέο IP και αυτό. Νέο IP και το Bloodstained. Ναι, ναι, είναι. Ωραίο, εξαιρετικό και αυτό, αλλά όχι τόσο δύσκολο στο Hollow Knight. Ναι, όχι, είναι πιο βατό. Είναι καθαρά ένα Castlevania παιχνίδι, ρε παιδί μου, το Symphony of the Night. Ναι, αυτό είναι ritual of the night. Και ευτυχώς να πω πάλι σε αυτό το σημείο στο Hollow Knight που το ξανάβαλα και κάθισα και το έπαιξα στο τέλος. Είναι μια εμπειρία που πραγματικά δεν πρέπει να χάσει κάποιος. Ναι. Για μένα. Δηλαδή είναι μια εμπειρία από αυτή τη γενιά όπου δεν ξέρω τώρα. Λένε αξίζει το... δηλαδή. Ναι, αξίζει πάρα πολύ. Mm. Το φτιάξανε δύο άτομα, το φτιάξανε, δεν ξέρω ποιος το φτιάξανε. Πάντως αυτό που κάνανε εδώ πέρα και είναι τόσο τεράστιο παιχνίδι. Αλλά δεν βαριέσαι, ρε παιδί μου, να ψάξεις. Ναι. Δηλαδή φτάνει σε ένα σημείο που το νιώθει ότι έρχεται το τέλος, έχοντας φάει καμιά 40 ώρες. Ναι. Τέλος πάντων. Και λες τώρα το νιώθω, τελειώνει. Δεν έχει άλλη. Να... Και κάνεις γύρω-γύρω, μπας και βρίσκει κάτι άλλο. Δηλαδή τόσο πολύ σε κολλάει σε παιχνίδι. Ναι, ναι, ναι. Είναι ωραίο παιχνίδι. Είναι ωραίο παιχνίδι και απλά δεν ξέρω τι μου συνέβη τις τρεις πρώτες φορές. Σε πολλούς. Και εγώ δεν έχω ψηθεί από την πρώτη φορά που το βάλα. Ναι. Ίσως και... ψηθώ στην επόμενη. Αυτό είναι όμως ότι μου λέγανε με το Metroidvania και έβλεπα το χάρτη. Δεν έβρισκα που είμαι εγώ. Μπερδευόμουν. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Δεν ήξερα ότι έπρεπε να πάω πάνω να ξεκλειδώσω, να πάρω ένα σακρεστάκι, ρε παιδί μου, να το βάλω στις δυνάμεις μου για να μπορέσει να μου βγάλει τον εαυτό μου που βρίσκομαι. Ναι, ναι, για να μπορέσω μετά να βγάλω άκρη με το χάρτη, γιατί χανόμουν μέσα εκεί. Ναι, ναι. Είναι και τεράστιο. Πάση περιπτώσει, όταν το έφερα λοιπόν στα μέτρα μου, είναι ένα παιχνίδι το οποίο είπα, φίλε, τι μαλάκα ήσουν που δεν κάθισε να επιμείνει. Ναι, ναι, το παράτησε ναι. Τρεις φορές και ευτυχώς μπήκα την τέταρτη. Εκπληκτικό παιχνίδι. Πάμε στο. Α, να πούμε και το Bloodstained. Bloodstained, έτσι το είπαμε, δεν χρειάζεται. Ναι, ναι. Και αυτό, και αυτό το καινούργιο IP. Ναι, το περίμεναν και αυτό πως και πως. Ήταν από εποχές PlayStation 3, Xbox 360 να βγει. Φτάνει την εμπειρία. Φτάνει την εμπειρία του Symphony of the Night. Απλά για μένα δεν αγγίζει. Δεν αγγίζει, όχι. Δεν αλλά αγγίζει, ότι είναι αξιόλογο, είναι αξιόλογο. Ότι είναι σταχνάρια του Symphony of the Night, είναι σταχνάρια του Symphony of the Night. Δεν μπορώ να το αρνηθώ αυτό το πράγμα. Κοντζιγκαράσει και στα δύο. Οπότε καταλαβαίνετε. Μια χαρά όλα. Επόμενο Hellblade. Hellblade. Εδώ πέρα καινούριο IP. Παλεύουμε λίγο με Vikings, αλλά παλεύουμε και με δαίμονες του μυαλού. Ναι. Ουσιαστικά εδώ πέρα έτσι. Με μια σχιζοφρένεια, να το πω. Σχιζοφρένεια. Με μια σχιζοφρένεια. Σου δείχνει, ρε παιδί μου, πώς ακριβώς αισθάνεται ένας σχιζοφρενής άνθρωπος. Καταρχήν σε πρώτη φάση. Και δεύτερον, έχει χάσει τον άντρα της, ας πούμε, και προσπαθεί να κατέβει στον κόσμο των νεκρών, να τον βρει κτλ. Δηλαδή υπάρχει και ένα μυρολόι μέσα σε όλο αυτό. Είναι ένα πολύ περίεργο παιχνίδι αυτό για μένα. Δηλαδή δεν είναι ξεκάθαρο το τι θέλει να σου δώσει. Ναι, ναι, ναι. Το μόνο ξεκάθαρο είναι ότι θέλει να σου δείξει πώς αισθάνεται ένας άνθρωπος ο οποίος έχει σχιζοφρενία και ακούει φωνές μέσα στο μυαλό του. Ναι. Αυτό είναι στάνταρ ότι θέλει να σου το δείξει. Αλλά από εκεί και πέρα όλα αυτά τα δεινά που περνάει ίσως να είναι μεταφορικά. Ναι. Δηλαδή έχουμε έναν ψυχασθενή ο οποίος ακούει φωνές μέσα στο μυαλό του. Και ταυτόχρονα δηλαδή βλέπει και πράγματα. Αυτό, ναι, ναι. Αυτό καταλαβαίνω εγώ. Έρχεται και το 2 κιόλας και σαν αποκλειστικό. Ναι. Αποκλειστικό του Xbox νομίζω. Ναι, ναι, θα είναι ναι, timed ναι. Τώρα ναι. Δεν ξέρω. Γιατί όταν τελειώνεις το παιχνίδι να πω και να συνεχίσω στο Hellblade. Είναι ρε φίλε σαν να λες να ήταν όλα αυτά στη φαντασία της. Δηλαδή κάπως έτσι ότι μπορεί. Να σου τα αφήνει. Δεν στα αφήνει κάπως μπορεί, έτσι. Ναι, ναι, ναι. Μπορεί. Όχι, δεν το έχω τελειώσει εγώ. Δεν το έχω λίγο το έχω δει. Ναι, όταν... Αλλά σίγουρα πάντως να ξέρετε η εμπειρία του παιχνιδιού είναι μόνο με ακουστικά. Ναι, με ακουστικά ναι, όπως ναι. Και δίποτε. Το γράφει και στην αρχή πριν ξεκινήσει το παιχνίδι. Ναι, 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 ναι. Απλά εμένα μου φάνηκε ότι στο τέλος όλα αυτά που πέρασε, όλα αυτά που πέρασα, όλα αυτά που είδα σαν παιχνίδι ήταν σαν να με άφησε στη φάση. Μπορεί και να τα φαντάστηκε. Μπορεί να μην είναι αλήθεια όλο αυτό. Ναι, ναι, ναι. Καταλαβες. Δηλαδή, δεν ξέρω αυτή την αίσθηση μου άφησε. Γι' αυτό και απορώ, τι θα κάνουν στο 2. Πάντως νομίζω ότι είναι το καλύτερο παιχνίδι της Ninja Theory. Για μένα ναι. Ναι, ναι. Για μένα ναι. Τα υπόλοιπα δεν μπορούσα να τα παίξω με το χειρισμό που είχαν εγώ προσωπικά. Ναι, ναι, ναι. Όχι, δεν είναι αυτό. Ψέματα. Είναι και το Devil May Cry που βγάλανε. Ναι, ένα από τα ωραίο. Καλά. Ωραίο παιχνίδι. Ωραίο. Και μετά ωραίο. Είναι και το άλλο με Blade πάλι. Τα άλλα δεν μ' άρεσαν. Ναι, ναι. Τα άλλα δεν μ' άρεσαν. Δεν ξέρω αν ήταν δικά της αυτά. Άλλα δύο. Όχι, δικά της νομίζω ήταν. Mm. Ένα αποκλειστικό του PlayStation, το Chaos Blades, δεν θυμάμαι πώς λεγόταν. Και το άλλο που άρεσε στο Μίτσο και δεν άρεσε σε εμάς. Ναι, ναι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αλλά το Hellblade νομίζω είναι το κορυφαίο της πραγματικά. Ναι, πάμε παρακάτω. Ναι, ναι, ναι. Κάτσε καλά δηλαδή. Και με γραφικά. Ναι, ναι, και με γραφικά. Πολύ καλή δουλειά. Πολύ καλή δουλειά. Λοιπόν, πάμε στο Detroit Become Human. Άλλο ένα νέο IP. Αυτό είναι του David Cage που δεν τον γουστάρω. Δεν μ' αρέσουν οι δουλειές του. Αυτό τον γούσταρα πάρα πολύ. Αυτό με κράτησε. Και να πω ότι γούσταρα και αυτό τον ηθοποιό που έπεσε και στο. Έπεσε και στο Highlander αυτός, ρε φίλε. Έκανε τον κακό. Ναι. Στο Highlander το 2, τώρα ήταν στο 1. Ήτανε. Ναι. Που είχε τα σπαθιά και τα ένωνε. Όχι αυτός που γλύψε το χέρι του παπά.
Όχι ρε, αυτό είναι από το 3 ρε μαλάκα. Αυτό είναι από το 3. Αυτό ήταν από το 1 νομίζω. Στο 3 ήταν το 1. Αυτός ο ηθοποιός, δεν τον θυμάμαι το όνομά του. Αυτός ο ηθοποιός έπαιζε στο Highlander το 1, ήταν ο κακός της υπόθεσης. Ναι, ναι, ναι. Και φίλε, ήταν καταπληκτικός εκεί πέρα. Απορώ δηλαδή με αυτόν τον χαρακτήρα εκεί πέρα που είχε φτιάξει αυτό το παιχνίδι, γιατί δεν τον παίρνει σε ταινίες αυτόν τον τύπο. Ναι. Η φωνή του, ο τρόπος που. Δηλαδή, ρε φίλε, λέω, αποκάλυψε ο άνθρωπος, ναι, εδώ πέρα. Ειλικρινά δηλαδή. Δεν το έχω παίξει, δηλαδή, δεν μπορώ να πω κάτι. Έπαιξε ένα παιχνίδι ωραίο, στο οποίο παιχνίδι αυτός ο ηθοποιός έπαθα πλάκα με το πώς έπαιζε, με την ερμηνεία του. Δηλαδή, λέω, δεν είναι δυνατόν να έχει τέτοια ερμηνεία σε αυτό το παιχνίδι και να μην τον παίρνουν να γυρίσει ταινίες αυτόν τον άνθρωπο. Ναι, ναι. Να κάνει τον detective. Δηλαδή, του πήγαινε τόσο πολύ που έκανε τον detective και ψάχνει να βρει άκρη τι έχει γίνει με τα Android. Ήταν απίστευτο αυτό το πράγμα. Ναι. Γενικώς είναι ένα παιχνίδι το οποίο περνάει νοήματα. Ναι, μου αρέσουν λίγο έτσι. Περνάνε χαλαρό. Άμα θες να παίξεις κάτι χαλαρό, μου αρέσει να παίξω. Δηλαδή, το. Όχι το Heavy Rain. Το Heavy Rain, ναι, ήταν. Μ' άρεσε και το Beyond. Και με το Beyond πέρασα καλά. Δεν τα προτείνω βέβαια. Ρε εσύ, αυτά ήταν κάπως μυστήρια στις επιλογές. Ναι, δεν, ναι, ξέρω, ναι, τι, γιατί δεν τα συμπάθησα. Ήταν πιο βαριά, ήταν πιο δύσκριστα, πιο μυστήρια. Δεν γνωρίζω τώρα γιατί δεν τα συμπάθησα. Ναι, ναι. Αλλά το Detroit Become Human ήταν ακριβώς αυτό που θέλω. Επιλογές, ναι, όχι, τέλος. Ναι, όχι, τέλος. Καταλαβαίνεις. Ναι, ναι, δηλαδή, ναι, ναι, είχες δύο μονοπάτια. Είχες πράγματα πολύ πιο εύκολα. Πώς να σου το πω τώρα, ήταν πολύ πιο flow. Ναι, ναι. Δεν είχε την επιλογή όρμα του, την επιλογή παρετήσου, την επιλογή τρέξε, την επιλογή κρύψου. Γενικότερα ήταν, ναι, ναι, πιο καλά σχεδιασμένο. Πιο καλά. Γενικώς και στις, ναι, επιλογές και στα πάντα του. Και η υπόθεσή του είχε πραγματικά ένα τεράστιο ενδιαφέρον. Ναι, ναι, για το, ναι, τι θα γίνει στο τέλος, για το ποιους θα σώσεις, για το πώς θα τους σώσεις, για το οτιδήποτε. Ναι, για το οτιδήποτε, ναι, ναι, μέσα στο παιχνίδι. Σε έβαζε σε ένα τρυπάκι και όλες να σκεφτείς ότι. Τι θέλω να τον σκοτώσω, ρε φίλε. Θέλω να τον που δεν, ναι, τα κάνω, ναι, εγώ, ναι, αυτά, ναι, τους γάμω όλους εγώ. Όταν πες ότι είναι παιχνίδια, δεν, ναι, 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 σκότωσε τον. Δηλαδή με τέτοιος. Δεν μας ενδιαφέρει, ναι. Αλλά με το Detroit δεν ξέρω, ήταν το απογορεύμα. Δεν μας ενδιαφέρει, δεν το είπα. Μας, ναι, λες, δεν μας ενδιαφέρει, ναι, ναι, το κατάλαβα, ρε, ναι, ναι, ότι δεν μας ενδιαφέρει. Μην νομίζετε ότι τι λέω. Ωραίο, ωραίο παιχνίδι, ναι, ναι. Λοιπόν, επόμενο πάμε το Control. Control. Το περίεργο παιχνίδι έχω ακούσει, δεν το έχω παίξει. Ούτε κι εγώ. Είναι, ναι, από τα παιχνίδια που θα ήθελα έτσι να παίξω. Δηλαδή να το βάλω στη λίστα μου για τα επόμενα. Αλλά έχω ακούσει ότι υπάρχει μια πιθανότητα. Δηλαδή και εσύ και ο Μίτσος μου το έχει πει, ότι πιθανόν εμένα να μην μ' αρέσει να το παίξω. Δηλαδή και να το παρεθώ να το παρατήσω. Οπότε είμαι λίγο με τους. Συνεχίζει το Alan Wake από ό,τι έχω καταλάβει. Βοηθήστε με και στα σχόλια κιόλας. Τι παίζει με αυτό, αλλά έχω ακούσει τα καλύτερα για αυτό. Ναι. Άλλοι λένε και μάλλον το καλύτερο παιχνίδι και της γενιάς, ξέρω εγώ. Σε τέτοια λόγια έχω ακούσει. Τέτοια λόγια. Νομίζω είναι από το σύμπαν του Alan Wake. Βγάλανε και ένα DLC το οποίο λέγεται. Έχει να κάνει με τον Alan Wake βασικά. Ναι, ναι. Βασική προϋπόθεση δηλαδή είναι να ξέρει. Δηλαδή, αν παίξω DLC, βασική προϋπόθεση είναι να γνωρίζεις το παιχνίδι Alan Wake. Έχει γίνει στο Alan Wake, ναι. Λογικά. Δεν ξέρω, εγώ δεν. Να σας πω την αλήθεια, και με το Alan Wake δυσκολευόμουν πάρα πολύ. Ναι. Δηλαδή, το να. Περίεργο, αλλά παιχνιδάρα, περίεργο. Ωραίο ήταν. Εγώ σκέψω ότι το είχα αρχίσει και το είχα παρατήσει τρεις φορές. Ναι. Αυτό μόνο να καταλάβεις. Ναι, δεν ξέρω. Με, κάτι μπορεί το... και το Control να μην σε ψήσει και εσένα, λοιπόν. Ξέρεις όμως τι. Αυτό που είχε όμως το Xbox, το Quantum, ναι, Break, το οποίο πάλι είναι ένα νέο IP και το έχουμε βάλει από κάτω. Να πω ότι μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι, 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 ναι. Πάρα πολύ. Ιδιαίτερους μηχανισμούς, πολύ ενδιαφέρον μηχανισμούς. Οπότε πιστεύω ότι αφού μου άρεσε το Quantum Break, θα μου αρέσει και θα το Control. Θα αρέσει και το Control, ναι, ναι. Γιατί και αυτό έχει, λέει, ιδιαιτερότητες στους μηχανισμούς. Ναι, ναι. Οπότε Control, βάλτε το στα νέα IP και η Remedy έρχεται πάλι με το Quantum Break. Quantum το οποίο Break, πάλι, ναι, νέο IP, εκπληκτικά γραφικά. Ναι, ναι. Χάζεψα όταν το βάλα να παίξω και αυτό. Αλλά έχει κάποια κενά λόγω του ότι τι κάνανε τότε. Θέλανε με αυτό το Xbox TV, TV και που λέγανε τότε να φτιάξουν και κάποια chapters τα οποία θα είναι σε σειρά, δηλαδή movie, κάνουν και ταινίες, ναι, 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 να, ναι, τα, ναι, δεις, για να βγάλεις πόρισμα και από αυτά. Εγώ να πω ότι δεν τα έχω δει αυτά. Έπαιξα μόνο το παιχνίδι. Το παιχνίδι μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι, όντως υπάρχουν κενά. Αυτά τα κενά καλύπτονται από τις σειρές που σου λέω που πρέπει να δεις. Δηλαδή, ναι, κάποια κλιπάκια, δεν θυμάμαι τώρα πόση διάρκεια έχει ο καθένα, τα οποία δεν τα είδα. Αλλά σαν παιχνίδι μου έκανε. Οι μηχανισμοί του μου κάνανε. Το μυστήριο που είχε μέσα μου έκανε. Αυτό. Και για το Quantum Break. Ωραία. Ωραίο παιχνιδάκι και αυτό. Και αποκλειστικό του Xbox. Πάμε τώρα στο
επόμενο που είναι το Vampyr. Vampyr προσπάθησε να γίνει. Είναι ένα στυλ Bloodborne με Vampyr. Πιο RPG στοιχεία, εδώ επιλέγεις, μιλάς με τον Άγναρ, παιδί μου, κάνεις πράγματα, έχεις επιλογές να κάνεις. Δεν με έψησε, δεν το συνέχισα, δηλαδή το είχα κιόλας στο παιχνίδι να φανταστείς, αλλά το έδωσα, δεν θυμάμαι, για να πάρω κάτι άλλο, γιατί δεν ψήθηκα. Είχα μπει κιόλας στο τρυπάκι να το παίξω, γιατί μου λέγατε ότι ο πρωταγωνιστής μοιάζει με βάση το πώς κουρεύομαι και τα μουσια, ξέρω, εγώ θύμιζε και λίγο εμένα. Οπότε, ναι, το έπαιξα, δεν μ' άρεσε πολύ. Κάποια στιγμή και αυτού, γιατί σου έχω πει ότι. Και σκέφτομαι να το κάνω και βίντεο κάποια στιγμή. Παιχνίδια, ας πούμε, που δοκιμάσαμε, δεν μας αρέσαν και τους δώσαμε κάποια ευκαιρία. Και θέλω να τα παίξω πρώτα για να μπορέσω να το κάνω αυτό. Δεν έχω κάτι άλλο να πω για το Vampyr. Έπαιξα πολύ λίγο, δεν μ' άρεσε, το άφησα. Εγώ να σου πω ότι το Vampyr, φίλε. Δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ. Πέρα από ότι το έχω αγοράσει και το έχω εκεί και κάθεται, δεν το έχω βάλει ποτέ. Όχι και το φοβάμαι και λίγο. Δεν έχει κάτσει και φάση να το βάλω. Δεν το έχω κουμπίσει καθόλου. Νομίζω μου έχει πει τα καλύτερα. Αλλά μου λέει μάλλον θα σε δυσκολέψει, μου λέει. Είναι γιατί έχει επιλογές και διάφορα τέτοια. Ναι, έχει πολύ, έχει μπλα μπλα. Άδειξη. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο όπου είναι το The Surge, να βάλει μαζί και το Lords of the Fallen. Βάλε και το Lords of the Fallen μαζί του, ναι. Η προσπάθεια της Deck 13 να φτιάξει ένα Souls-like παιχνίδι. Και έκανε, ας πούμε, με το Lords of the Fallen. Ήταν κλασικά κλόνος του Dark Souls, προσπάθησε να γίνει. Όχι προσπάθησε, ήταν ένας κλόνος του Dark Souls. Απλά με το The Surge τα έφερε σε διαφορετική μοίρα τα πράγματα. Δηλαδή έφτιαξε κάτι δικό της, έφτιαξε κάτι διαφορετικό. Ακριβώς. Και μετά ήρθε και το sci-fi Dark Souls Bloodborne, να το πούμε. Το The Surge, το οποίο είναι για μένα κλάση ανώτερο από το Lord of the Fallen. Και πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Ναι, και διαφορετικό τρόπο στήσηματος. Το μόνο που είναι ίδιο με τα Souls, με τα Dark Souls, είναι το ότι κλικάρεις το χαρακτήρα. Από εκεί και πέρα το στήσιμο, το setting, το art direction είναι όλα διαφορετικά. Όλα διαφορετικά, ναι. Ωραία, εμείς τα παίξαμε αυτά τα παιχνίδια και τα τρία. Εγώ να πω ότι καλύτερα και από τα τρία πέρασαμε το The Surge στο πρώτο. Και εγώ. Και το δεύτερο έλειωσα, να σας πω την αλήθεια, απλά δεν ένιωσα τη διαφορά, δεν ένιωσα την αλλαγή, δεν έδωσα το φρεσκάρισμα. Δεν είχε για μένα κάτι, αλλά ότι είναι ωραίο, είναι ωραίο. Είναι ωραίο σαν παιχνίδι, και αν δεν έχεις παίξει το ένα, ας πούμε, και πας στο δύο κατευθείαν, που εντάξει δεν τρέχει και τίποτα. Γιατί εγώ έτσι πήγα, από το δύο πήγα στο ένα. Φανταστείτε ότι έχει και ένα τρελό σενάριο το πρώτο. Ναι. Θα το ευχαριστηθεί. Θα το ευχαριστηθεί και αν γυρίσει πίσω, θα του φανεί λιγότερο έτσι με τους μηχανισμούς έτσι περίεργο το. Ναι. Αυτά σε ό,τι έχει να κάνει με τα The Surge και με το Lords of the Fallen. Πάμε στο επόμενο, Blair Witch. Εδώ δεν έχω άποψη καθόλου. Το έπαιξα πρόσφατα, χέστηκα πάνω μου. Να πω ότι το έπαιξα αυτό. Την πρώτη φορά το παράτησα. Ναι. Κάτι με δυσκόλευε με το σκύλο, κάτι με δυσκόλευε με το δάσος. Νόμιζα ότι δεν έβρισκα άκρη, κάπου χάωσα εκεί πέρα. Γιατί δεν έχει συγκεκριμένο ρουτ. Το δάσος είναι, ξέρεις, μια ανοιχτή περιοχή. Και στην ανοιχτή περιοχή, δηλαδή είναι σαν γούρνα. Ναι. Για να σου δώσω να καταλάβεις, παιδί μου, ένα στρογγυλό πράγμα. Και σου λέει, βρες άκρη σε αυτό το στρογγυλό πράγμα. Πρέπει τώρα να κάνεις γύρω-γύρω το δάσος μέχρι να βρεις το σημείο στο οποίο θα πάει ο σκύλος να σου βρει το αντικείμενο. Ναι. Δεν το είχα βρει και έκανα γύρω-γύρω σαν το μαλάκα. Μετά είχε και ένα κόλπο με την κάμερα. Ένα τρίκ τέλος πάντων που έπρεπε να βρεις ένα γρίφο και εκεί έψαχνα 10 χρόνια και λέω, άμα είναι έτσι, δεν τελειώνουμε ποτέ εδώ πέρα. Και το κλείνω. Και με το σκύλο έλεγε ότι είχε αντίκτυπο ο σκύλο, τρε παιδί μου. Δηλαδή, όσο πιο καλό είσαι με το σκύλο, ότι τόσο πιο καλά δεν είσαι μαζί του. Ναι. Και λέω, ρε μαλακά, δεν. Πού είναι τώρα ο σκύλο, γιατί δεν μου φέρνει πράγματα. Τον χαϊδεύω, του δίνω κοκαλάκια και δεν μου βρίσκει το δρόμο. Ναι. Αλλά αυτοί τι θέλανε να κάνουν. Σε όλο το παιχνίδι θέλανε να αναδέσουν εσένα με το σκύλο. Ναι. Γιατί πρέπει να πάρεις μία απόφαση προς το τέλος και είναι λίγο μυστήρια η φάση. Κατάλαβα. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να πούμε. Ναι, αλλά να υπάρχει αντίκτυπο σε όλο αυτό. Ναι. Δηλαδή θέλουν. Όχι ότι υπάρχει αντίκτυπο του παίκτη που χειρίζεσαι εσύ με το σκύλο, υπάρχει αντίκτυπο όμως σε σένα και την ψυχολογία σου. Σου παίζει πιο πολύ αυτό. Ναι, παίζει ρόλο. Ναι. Γιατί, και αυτό συμβαίνει και το καταλαβαίνει στην πορεία. Αυτό είναι όλο. Από εκεί και πέρα ο σκύλος, μην νομίζετε ότι είναι το λαγωνικό που θα σου φέρει τα πάντα. Λειτουργεί σε συγκεκριμένες στιγμές και σε συγκεκριμένα αντικείμενα. Αυτό μόνο. Ναι. Αυτό εμένα με μπέρδεψε. Με χάωσα γενικότερα μέσα στο δάσος. Ένα σκύλο ο οποίος μου λένε ότι ναι, υπάρχει αντίκτυπο, αλλά με γράφει στα αρχίδια του και δεν φέρνει πράγματα τελικά. Δεν μπορούσα να καταλάβω την όλη λογική. Ναι. Αλλά τη δεύτερη φορά που το έβαλα, παιδιά, είχα να νιώσω έτσι τέτοιες ανατριχύλες. Ανατριχύλες, όχι να σε τρομάζει το παιχνίδι με τα μπαμ και με τα μπουμ. Δεν έχει τέτοια μέσα. Ναι. Ανατριχύλα γενικώ στην ατμόσφαιρα και το τι συμβαίνει μέσα στο παιχνίδι. Είχα να νιώσω από το Silent Hill το 1 και το 2. Ναι. Να σου δώσω να καταλάβει. Δεν παίζει δηλαδή με jumpscare. Παίζει με το μυαλό σου, ρε φίλε. Ναι, σου γαμάει. Κατάλαβα. Σου γαμάει. Τα καλύτερα. Τα καλύτερα και ευτυχώ που το ξανάβαλα. Ευτυχώ που το ξανάβαλα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο What Remains of Edith Finch.
Έτσι, mm-hmm. παιχνιδάρα είναι ένας τρόπος. Χαλαρό παιχνίδι. Έτσι ή όχι. Όχι. Όχι, ε. Όχι. Σου γαμάει την ψυχολογία. Ναι. Από ξεκινάει χαλαρά και στο τέλος σε κάνει να αισθάνεσαι πολύ άσχημα. Ναι, ναι. Πάρα πολύ άσχημα όμως. Είναι τόσο βαρύ σαν παιχνίδι και δεν του φαίνεται γιατί ξεκινάει πολύ παραμυθένια. Αλλά σου δείχνει τα προβλήματα μιας οικογένειας με παραμυθένιο τρόπο. Ναι, όπου όταν την παίρνεις χαμπάρι, τι ακριβώς θέλει να σου πει, σκοτεινιάζεις. Ναι, ναι. Σκοτεινιάζεις, σε πιάνει θλίψη. Και γενικώς αρχίζει και γίνεται βαρύ το κλίμα προς το τέλος. Κατάλαβα. Ναι. Καταλαβαίνεις. Δηλαδή είναι ένα παιχνίδι το οποίο δεν το περίμενα. Νομίζω ότι θα είναι ένα walking simulator που περνάμε γύρω-γύρω και απλά βλέπουμε πράγματα και φτάνουμε έως το τέλος και τελειώνει η υπόθεση. Αλλά δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Και νόημα βγάζεις εδώ πέρα. Δηλαδή είναι. Έχουν κάνει φοβερή δουλειά. Το καλύτερο walking simulator. Ναι, το ναι. καλύτερο. Έχουν κάνει πολλή δουλειά. Έχουν κάνει δουλειά τρομερή. Αυτά για το What Remains of Edith Finch. Μετά επόμενο πάμε για το Firewatch. Firewatch. Αυτά τώρα θα τα πει ο Μάικς, δεν τα έχω παίξει εγώ καθόλου τα δύο τελευταία. Ωραία, το Firewatch είναι μια ερωτική ιστορία με δόσεις μυστηρίου και αυτοβασανισμού. Αυτό. Αυτό είναι ένα παιχνίδι το οποίο πραγματικά πρέπει να δοκιμάσετε. Ναι, είναι ναι. ωραίο. Είναι ωραίο. Είναι και αυτό narrative walking simulator. Δηλαδή ναι. έχει πράγματα και να κάνεις μέσα. Ναι, ναι, δεν είναι ναι, ότι ναι. δεν έχει. Όπως είναι και το What Remains of Edith Finch. Δηλαδή έχει πράγματα και να κάνεις γρήγορα να λύσεις. Ναι, ναι. Δεν είναι ρε παιδί μου ένα που κάνεις απλά βόλτες, έτσι κοιτάς και χαζεύεις πράγματα και διαβάζεις πινακίδες. Δεν είναι τέτοιο. Έχει πράγματα και να κάνεις στο Firewatch. Και αυτό που είπα στην αρχή. Μια ερωτική ιστορία με δόσεις αυτοβασανισμού. Και έχει διάφορα μέσα. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι, ναι. Μου το πρότεινε ο Μίτσος αυτό τότε, το έπαιξα καταπληκτικό. Και από πολλούς έχω ακούσει καλά λόγια. Mm-hmm. Και πάμε να κλείσουμε με το Inside, που πραγματικά είναι ένα τέλος που δεν περίμενα ποτέ. Το Inside ήταν ένα παιχνίδι. Τρελό παιχνίδι και αυτό, ανώμαλο θα έλεγα. Ναι, ναι. Κοίταξε, δεν έχει κάτι συγκεκριμένο να σου πει σαν ιστορία. Δηλαδή δεν βγαίνει κάπου αυτή η ιστορία. Ναι, το ναι. νόημα όμως που μπορεί να βγάλει είναι. Έχει. Ο καθένα μπορεί να βγάλει το δικό του νόημα. Νόημα. Κυρίως είναι για το πού πάει η ανθρωπότητα. Αυτό. Αυτό. Ναι, ναι. Πού πάμε, αδερφέ. Έτσι. Αυτό είναι το θέμα. Τώρα από εκεί και πέρα, σαν παιχνίδι platform, μετράει πάρα πολύ. Μετράει ωραία πράγματα και βλέπει. Αυτά... Ωραία γίνεται, ωραία εξελιξούλα έχει. Και χωρίς να είναι βίαιο παιχνίδι. Όχι. Νιώθεις ναι. τη βία μέσα. Τη νιώθεις καλά τη βία. Mm-hmm. Ναι, ναι. Δεν κλείνουμε ακόμα. Δεν κλείνουμε ακόμα. Να αφήνουμε και ένα ακόμα για το τέλος. Θα πω άλλο ένα, το Life is Strange. Νέο IP και αυτό, ναι, ναι. από την Dotnot πάλι. Ωραία ιστορία και νομίζω ότι είναι και το καλύτερο αυτού του στυλ σε αυτό το στυλ παιχνιδιού. Αυτό ξέρεις με ποια μοιάζει. Έχει δική του ταυτότητα βέβαια. Αυτό μοιάζει με παιχνίδια τύπου Walking Dead που έχει βγάλει Telltale. Αυτό, ναι, ναι, ναι. Τέτοιο στυλ είναι. Αλλά είναι το καλύτερο. Ναι, και εγώ έτσι πιστεύω. Πραγματικά φοβερά συναισθήματα σου βγάζει. Γενικά σε βάζει μέσα, ρε φίλε, σε βάζει αυτό το παιχνίδι. Το 2 δεν το έχω δοκιμάσει. Mm-hmm. Να σου πω την αλήθεια, αν είναι καλό ή όχι. Υποθέτω ότι θα είναι καλό. Λένε ότι είναι καλό. Αλλά το 1, φίλε, ήταν ό,τι έπρεπε. Ό,τι έπρεπε. Και ναι. μου αρέσουν εμένα αυτές τις ιστορίες ναι, ναι. με τα σχολεία και με τα λύκεια και ξέρω εγώ. Ότι τις γουστάρω πάρα πολύ. Ναι, και ναι, το ναι, Life ναι. is Strange είχε ωραίο. Και πλοκή ωραία στο τέλος. Ποιος ήταν αυτός που εξηγήθηκε έτσι κτλ. Ναι, να μην ναι, πούμε ναι, σε ναι. λεπτομέρειες. Και ιδιαίτερα στη μέση, με το που καταφέρνει και γυρνάει το χρόνο, και είναι οι άλλοι να πούμε σε περίεργη φάση. Εκεί ήταν που λέω: μαλάκα πάει, τα καταστρέψαμε όλα. Ναι, ναι. Τι κάναμε εδώ πέρα τώρα. Δηλαδή σε τέτοια φάση. Είναι to the point όλα. Είναι πολύ καλό σαν παιχνίδι. Πολύ καλό. Λοιπόν, με αυτό κλείσαμε. Τώρα κλείνουμε. Δεν είναι βέβαια 31 που είπαμε στην αρχή, είναι πολλά. Είναι πολλά, είναι πολλά. Ναι, ναι. Αλλά βάλαμε όλα τα νέα IPs. Τα οποία αξίζει να παίξεις. Να παίξεις αξίζει ναι, να ναι, παίξεις, ναι, ναι, αξίζει ναι. να τους ρίξεις μια ματιά. Είναι αμφιλεγόμενα. Έτσι, διάφορα τέτοια πράγματα σε αυτά τα παιχνίδια που αναφέραμε εδώ πέρα. Ναι, ναι, ναι. Τώρα, ασφαλώς και δεν τα έχουμε παίξει όλα, το είπαμε και στην αρχή. Υπάρχουν πολλά που δεν έχουμε βάλει. Ναι, υπάρχουν πολλά που δεν έχουμε βάλει, είτε γιατί τα ξεχάσαμε, είτε γιατί δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, είτε γιατί θα τράβαγε το βίντεο 4 ώρες. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι η λίστα και μας διαψεύδει όλο αυτό το βίντεο. Όλο αυτό το βίντεο μας διαψεύδει, να πω. Γιατί λέγαμε ότι στην αρχή, και όλους γενικότερα, γιατί λέγαμε ότι είναι μια γενιά των remake. Όχι, είδαμε πολλά νέα IP. Άρα δεν είναι μια γενιά των remake, είναι... Ήδη σας έχουμε πει 35-36 τίτλους. Ναι, και υπάρχουν και άλλοι. Και αν κάτσεις, απλά σε πρωτοτυπία νομίζω μπερδεύονται. Ναι, εγώ ναι. την προηγούμενη φορά αυτό. Που έλεγα ότι δεν έχουμε πρωτοτυπία. Είναι όλα πάνω κάτω open world και. Είναι αυτό που είχα πει και στην προηγούμενη, προ-προηγούμενη ας το πούμε γενιά υπήρχαν full πολλά FPS. Μετά σε αυτή τη γενιά ήρθαν πολύ open world. Και τώρα στην καινούρια θα δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν... Πιο παλιά
PS2 υπήρχε και το hack and slash full που ήταν της μόδας. Και τα thriller. Και τα thriller, ναι, είναι πολλά. Λοιπόν, αυτά, ευχαριστούμε όποιον έκατσε μέχρι και αυτή τη στιγμή σε αυτό το βίντεο. Ήτανε καραντινέικο βίντεο, να κάτσετε να το ευχαριστηθείτε. Ακριβώς. Τα λέμε την επόμενη φορά. Μπορεί να φτιάξουμε τώρα ένα πεντάωρο βίντεο και μέχρι ποιος τότε... ξέρει. Stay joystick. Stay joystick πάντως. Μην κλείσετε, έχουμε άλλο έναν να πούμε.